Καλησπέρα σε όλους. Καλωσορίσατε στην απόψινή. Δεν θέλει το μικρόφωνο. Την απόψινή μας εκδήλωση θα είναι πολύ σύντομος. Να χαιρετήσουμε όλους, εσάς που είστε εδώ και τους φίλους που μας παρακολουθούν ζωντανά από τον διάβλο. Παραχωράμε στη σκητάλη, στον φίλο Ανδρέα Κούκο, για την απόψινή έναρξη της παρουσίας σας. Καλησπέρα σας. Μια ζεστή ημέρα, αρκετά ζεστή θα έλεγα. Ειδικά κάποιος θα πηγαίνει για λόγους διάφορους που θα προσπαθεί να αποφύγει να πάει και να έρθει 2 φορές στην Αθήνα, είναι πραγματικά μετά 2 μέρες για να συνέλθει. Τέλος πάντων. Έχουμε το τελευταίο διάστημα ένα πολύ σημαντικό διάστημα για την εταιρεία. Είχαμε εκλογές 25 Μαΐου, έχουμε ένα νέο διοικητικό συμβούλιο. Οι εκλογές πραγματοποιήθηκαν στο Μουσείο της Πόλεως των Αθηνών. Όπως και άλλωστε, κύριε Βογιατζή, και η πρώτη μας, κύριε Πρόεδρε, η πρώτη μας συνάντηση στις 21 Σεπτεμβρίου 2010, 15 χρόνια φέτος, κλείνω από εκείνη την σημαντική ημέρα για εμάς. Τώρα, σήμερα, με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου, με πρόταση του Διοικητικού Συμβουλίου και απόφαση της Γενικής Συνέλευσης, αποφασίσαμε να ανακηρύξουμε 2 επίτιμα μέλη από τα επίτιμα μέλη που αναγνωρίζει σε τακτά χρονικά διαστήματα για ιδιαίτερα σοβαρούς λόγους η εταιρεία. Τα μέλη αυτά είναι ο κύριος Αντώνης Βογιατζής, πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Μουσείου της Πόλεως των Αθηνών Ιδρύματος Γούρου Ευταξία, και ο κύριος Δημήτρης Χρυσοχώου, καθηγητής Θεωρίας και Θεσμών του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης του Πανεπιστημίου Αθηνών. Θα ήθελα πρώτα να αναφερθώ στον κύριο Βογιατζή. Σύντομα θα πω ότι γεννήθηκε στην Αθήνα. Τα σχολικά του χρόνια διεξήχθη στην Μυτιλήνη. Σπούδασε νομικά και πολιτικές επιστήμες στην Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. 1972-75, θητεία στο Πολεμικό Ναυτικό, δικηγόρος Παραλίο Πάγο από το 1975. 1982-2007, δικηγόρος του Πανεπιστημίου του Κέμπριτζ στην Ελλάδα. Κύριο πεδίο δικηγορίας, το αστικό και εμπορικό δίκαιο κυρίως, δίκαιο διεθνών εμπορικών συναλλαγών και φορολογικό διοικητικό δίκαιο. Έχει αφρογραφήσει σε πολλά ιστορικά περιοδικά και εφημερίδες πολλές φορές. Υπήρξε ο στενότερος συνεργάτης του αείμνηστου του Σπύρου Μαρκεζίνη κατά την τελευταία 20ετία της ζωής του. Ορίστηκε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Μουσείου της Πόλεως των Αθηνών, Ιδρύματος Γούρου Ευταξία, από τον ιδρυτή του αείμνηστο Λάμπρο Ευταξία. Από το 1989 εξελέγει ταμείας, από το 2000 Γενικός Γραμματέας και ταμείας και από τις θέσεις του αυτής ανέπτυξε σημαντική δραστηριότητα στην καλλιέργεια σχέσεων του Μουσείου της Πόλεως των Αθηνών, μεγάλα και σημαντικά μουσεία πόλεων του εξωτερικού, όπως της Νέας Υόρκης, Μόσχας, Βαρσοβίας και πολλών άλλων. Άλλωστε, νομίζω συμπεριλαμβάνεται σε μια μεγάλη ένωση μουσείων πια σε όλο τον κόσμο, κύριε Πρόεδρε. Επίσης, διαδέχθηκε στην Προεδρία το 2002 τον αείμνηστο Άθο Τσούτσο, επίτιμο μέλος του Συλλόγου Απογόνων Αγωνιστών 21 και Ιστορικών Υγενών της Ελλάδος και τακτικός εταίρος της Εταιρείας Φίλων του Λαού. Ο κύριος Βογιατζής είναι ένα από τα ιδρυτικά μέλη της εταιρείας. Η εταιρεία, όπως θυμάστε, η παλαιότερη ιδρύθηκε στις 21 Σεπτεμβρίου 2010. Ήταν μια σκέψη και ένα όνειρο δικό μου που απέκτησε σάρκα και οστά. Υπέγραψαν πολλοί και σημαντικοί άνθρωποι. Θυμάμαι τότε, κύριε Πρόεδρε, δίπλα ακριβώς, εκείνη την θαυμάσια αίθουσα που έχετε, με τον μεγάλο πίνακα, που δείχνει μια Ακρόπολη πριν τον βομβαρδισμό του Μοροζίνη, πραγματικά εντυπωσιακός πίνακας αυτός. Θυμάμαι τον αείμνηστο Κωνσταντίνο Δεσποτόπουλο, που είπε ότι ερχόμαστε σήμερα να διορθώσουμε μια αδικία και να προσπαθήσουμε στο όνομα του πρώτου κυβερνήτη και να προσπαθήσουμε να ιδρύσουμε μια εταιρεία που θα αντεπεξέλθει καταρχάς σε ένα σημαντικό μέρος του έργου τους. Η εταιρεία μετά τα επόμενα χρόνια έγινε εταιρεία μελέτης νεότερης και σύγχρονης ιστορίας, αλλά πάντα ο Ιωάννης Καποδίστριας παίζει έναν πολύ σημαντικό ρόλο στο έργο μας. Ίσως το πιο σημαντικό. Εγώ είχα την τύχη να είμαι και φοιτητής μάλλον, του Παύλου του Πετρίδη στη Θεσσαλονίκη, αλλά και της Ελένης Ισκού, που πολλοί το βλέπουν ως συγγένεια, δεν υπάρχει καμία συγγένεια πραγματικά. Όμως δεν ξεχνάμε ότι εσείς είχατε την έμπνευση να σταθείτε δίπλα μας,
να μας δώσετε πολύ μεγάλη βοήθεια για να σταθούμε επιστημονικά με το πρώτο κύκλο διαλέξεων που κάναμε στο Μουσείο της Πόλεως των Αθηνών, το 2013-2014. Στην πάνω και στην κάτω αίθουσα, θυμάμαι, μέχρι και ο Δόκτωρ Λορέντζο Άμπερκ, ο πρέσβης της Ελβετίας, που μίλησε για τα ελβετικά και τον Καποδίστρια. Πραγματικά συμπαρασταθήκατε όλα τα χρόνια, ακόμα και στην πρώτη ουσιαστικά έδρα της εταιρείας, σε χώρο γλώσσας. Και αυτό βέβαια τη μεγάλη προσφορά δεν την ξεχνάμε ποτέ. Έχουμε συζητήσει, είμαστε πάντα δίπλα. Όλα αυτά τα χρόνια συμπαρίστασε και είσαστε παρόν πολλές φορές στα ιδιαίτερα δρόμενα της εταιρείας και για τη μεγάλη σας προσφορά στο έργο της εταιρείας, το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε είναι να σας ανακηρύξουμε επίτιμο μέλος και να σας δώσουμε απόψε κάποια ιδιαίτερα σημαντικά έτσι, της πλακέτα, η οποία έχει το λογότυπο της εταιρείας. Εμείς σας ευχαριστούμε. Η εταιρεία αγάπη και τιμή. Και ο αντίστοιχο δίπλωμα. Αν θέλετε μπορείτε να πείτε δύο κουβέντες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Πρόεδρε, πραγματικά με συγκινείτε με αυτό που κάνατε σήμερα, αλλά πιστέψτε με ότι γεννήθηκα, μεγάλωσα και είμαι Καποδιστριακός. Και τώρα που ατυχώς έχουμε μια εκδήλωση στο Μουσείο στις 8 η ώρα και πρέπει να φύγω σε λίγο, έχουμε για του κυρίου Σκλαβούνου παρουσίαση ενός νέου βιβλίου για την ένωση της Επτανήσου με την Ελλάδα, όπου πάλι και εκεί αναφέρεται ο Καποδίστριος. Και ό,τι θέλετε θα είμαι πάντα κοντά σας. Πέραν αυτού, μια και είμαι στο σπίτι της Κύπρου, λέω ότι έχουμε αποφασίσει με το Μουσείο της Λευκωσίας να αδελφοποιηθούμε, ενώ ήδη από το 2010 είμαστε αδελφοποιημένοι με τον Δήμο Λεμεσού και το Πατήχιο Ίδρυμα. Και χαίρομαι που όλα αυτά γίνονται εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Το δεύτερο επίτιμο μέλος είναι ο φίλος από το Πανεπιστήμιο, μου επιτραπεί έκφραση, ο Δημήτρης ο Χρυσοχώου. Ο Δημήτρης ο Χρυσοχώου είναι καθηγητής Θεωρίας και Θεσμών Ευρωπαϊκής Ολοκλήρωσης του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης του Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχει διατελέσει καθηγητής στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, αναπληρωτής καθηγητής Διεθνούς Οργάνωσης στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, Reader, Ευρωπαϊκή Συνοποίηση στο Πανεπιστήμιο Exeter και επίσης σε αρκετά αγγλικά πανεπιστήμια, από ό,τι βλέπω εδώ. Επισκέπτης καθηγητής στο Τμήμα Πολιτικών και Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου της Κατάνια, Κέντρο Έρευνας Δημοκρατίας και Δικαίου Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Επίσης είναι και στις Ηνωμένες Πολιτείες, όχι, στο Πανεπιστήμιο Cambridge, και πραγματικά είναι ένας ιδιαίτερα δραστήριος καθηγητής, διδάσκει τα ευρωπαϊκά πράγματα με πάρα πολύ. Φέτος νομίζω έκλεισε 30 χρόνια, είναι και αυτή μια ωραία συγκυρία, 30 χρόνια παρουσία στο Πανεπιστήμιο και παραδόσεων και μαθημάτων. Πραγματικά ένας άνθρωπος που δεν στέκεται ποτέ έτσι ήσυχος. Βλέπω εδώ, στη Μάλτα, στο Όσλο, στην Κρήτη ξανά, στο Κυπριακό Κέντρο Ευρωπαϊκών και Διεθνών Υποθέσεων Πανεπιστημίου Λευκωσίας, προσκεκλημένος εταίρος Νομικής Σχολείου Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου, ερμηνευτικός εταίρος Τμήμα Ιστορίας, Πολιτικών και Διεθνών Σπουδών Πανεπιστημίου Νεάπολης Πάφου, Ευρωπαϊκό Κέντρο Αριστείας, Ζαν Μονέ, Διακυβέρνηση Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Πραγματικά λέει και αναφέρω και τα πιο σημαντικά. Τώρα, οι διακρίσεις,
Οι διακρίσεις ιδιαίτερες. Τον Ιανουάριο του 1998, η διακριτική του διατριβή From Democracy to Democracy, The Case of the European Community, Πανεπιστήμιο Reading, τιμήθηκε με το βραβείο Ευρωπαϊκών Μελετών 1997 από την Ελληνική Πανεπιστημιακή Ένωση Ευρωπαϊκών Σπουδών. Φεβρουάριο 2021, η Ελληνική Εταιρεία Πολιτικής Επιστήμης απένει με τιμητική διάκριση πρωτοτύπου σχεδιασμού και υποδειγματικής γραφής στο έργο του Πολιτιολογία των Ενώσεων, εκδόσεις Σιδέρης 2020. Στις 30 Ιανουαρίου του 2022, ημέρα των Τριών Ιεραρχών, χειροτετήθηκε άρχον ρεφερνανάριος του Αγίου του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας από την Παναγιώτητα Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο στον Άγιο Γεώργιο στο Φανάρι. Το Μάιο του 2022 το απονεμήθηκε μετάλλιο του Δήμου Ύδρας για τα 200 χρόνια Ελληνική Επανάσταση και τον Νοέμβριο του 2022 το μετάλλιο τιμής του Δήμου Ναυπλιαίων για τα 200 χρόνια από την απελευθέρωση του ναυπλίου. Το Φεβρουάριο του 2023 παρασημοφορήθηκε με το μετάλλιο εξαίρετης προσφοράς Κυπριακής Δημοκρατίας και τον Νοέμβριο του 2022 το απονεμήθηκε το μετάλλιο τιμής του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού. Ο Δημήτρης, αν μου επιτρέπει να το μιλήσω έτσι φιλικά και με ιδιαίτερη συγκίνηση, έχει αναπτύξει τελευταία χρόνια και μια άλλη ιδιαίτερη έτσι. Είναι ποιητής και μάλιστα οι ποιητικές του συλλογές νομίζω 3 ή 4. 3. Και ετοιμάζεται η 4η. Ωραία. Αναφέρονται στην Κύπρο, νομίζω, τις πρώτες. Εδώ είχαμε παρουσιάσει κιόλας, είχε μελοποιηθεί και κομμάτι ιδιαίτερο. Πραγματικά ένας άνθρωπος με ιδιαίτερες ευαισθησίες που την Κύπρο την έχει πάντα σε πρώτο επίπεδο. Μετράω 27 βιβλία, καλά μετράω. Πραγματικά, ναι, 27. Προς 28. Εντάξει. Λοιπόν, ο Δημήτρης όμως, ο κύριος Χρυσοχώου, ήρθε σε συνεννόηση και συνεργασία μαζί μας. Μιλήσαμε για πολλά και διάφορα θέματα που απασχολούν την εταιρεία και τη συνεργασία της με το Πανεπιστήμιο κυρίως Αθηνών και μας βοήθησε με τις πράξεις του, τον καλό του λόγο, με τον ιδιαίτερο επιστημονικό του λόγο, γιατί δεν υπάρχουν χάρες σε αυτά τα πράγματα και προσπαθούμε να οργανώσουμε δράσεις και οργανώνουμε δράσεις οι οποίες πέρα και από τον Καποδίστρια και από άλλα πράγματα που κάνει η εταιρεία, νομίζω στο μέλλον θα έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Κύριε Χρυσοχώου, σας ευχαριστούμε πολύ για την προσφορά σας σε ό,τι κάνετε για την εταιρεία και θα είμαστε, ξέρετε, πάντα δίπλα σας. Θα περιμένουμε πάντα κάποιο νέο σχέδιο για να το συνδιοργανώσουμε. Θα καλέσω τον αντιπρόεδρο της εταιρείας, καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, όπως και εσείς, τον κύριο Αντώνη Φατσί, να σας δώσει την αναμνηστική πλακέτα. Την ιστορικό κυρία Δημητριάδου, που είναι και μέλος του ΔΣ της εταιρείας. Αξιότιμε κύριε Διευθυντά, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου της Εταιρείας Μελέτης Νεότερης και Σύγχρονης Ιστορίας, εκλεκτές προσκεκλημένες και εκλεκτοί προσκεκλημένοι, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω από καρδιάς την Εταιρεία Μελέτης Νεότερης και Σύγχρονης Ιστορίας και ιδιαιτέρως τον καλό φίλο και πρόεδρο του Διοικητικού της Συμβουλίου, κύριο Ανδρέα Κούκο, για την εξαιρετική τιμή της ανακήρυξής μου σε επίτιμο μέλος. Το έργο της εταιρείας, η οποία γιορτάζει φέτος 15 χρόνια ενεργού βίου στη δημόσια σφαίρα, συνιστά προσφορά στον δημόσιο πολιτισμό μας, προσκαλώντας μας να γνωρίσουμε βαθύτερα μέσα από τον ιστορικό στοχασμό και την έλογη εννόηση και στάθμιση του παρελθόντος, εν τέλει το κοινό μας βίο. Η ίδια η ιστορία είναι άλλωστε η επιστήμη της συστηματικής αποκάλυψης, χαρτογράφησης και διασύνδεσης κάθε παρελθούσας εμπειρίας ως σωρευτικής γνωστικής συνθήκης. Όπως γράφει ο Κοντ Σπονδίλ στους καθρέφτες φιλοσοφίας,
δεν είναι πεπρωμένο ούτε μόνο αυτό που μας διαμορφώνει. Η ιστορία είναι αυτό που κάνουμε εμείς, μαζί, χρησιμοποιώντας εκείνο το οποίο μας διαμορφώνει. Και αυτό ακριβώς είναι η πολιτική. Εύχομαι ολόψυχα κάθε επιτυχία στο έργο της εταιρείας και διατελώ συνοδοιπόρος των έλογων διαδρομών της. Και νιώθω διπλά συγκινημένος, γιατί ο τόπος που επελέγει για την απόψινή εκδήλωση είναι το σπίτι της Κύπρου. Κοινός αρμός ψυχής και αγάπης για την Κύπρο μας, που φως στο φως ταιριάζει. Σας ευχαριστώ από καρδιά. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, σήμερα είναι μια ιδιαίτερα σημαντική βραδιά. 15 χρόνια, όπως είπαμε, 4 κύκλοι διαλέξεων. Ήδη θα αρχίσουν να εκδίδονται το επόμενο έτος το ένα πίσω από το άλλο. Ο πρώτος κύκλος διαλέξεων, αγαπητέ κύριε καθηγητά, ήταν η ιδέα, το προς την επανάσταση και τη συγκρότηση του ελληνικού κράτους, ήταν η ιδέα του αείμνηστου που μας στεναχώρησε πάρα πολύ και ιδιαίτερα φίλου του Βασίλη του Καρδάση, που έφυγε, μας βοήθησε πάρα πολύ για το έργο της εταιρείας. Ένας άνθρωπος που είναι και αγαπημένος φίλος, πέρα από τις οπαδικές μας κοινή αγάπη για τον Ολυμπιακό, ο Πειραιώτης και εκείνος Μεσόη από τον Πειραιά αρκετό. Άλλωστε έχουν γράψει με τον κύριο Κεντρωτή για την ιστορία του Ολυμπιακού, θα μας ακούει ο Βασίλης τώρα μετά πίσω. Έφυγε πάρα πολύ γρήγορα, ένας ιδιαίτερος άνθρωπος, ένας εξαιρετικός ιστορικός, πραγματικά, με πάρα πολύ σεμνότητα και σοβαρότητα. Έφτασε αντί ήταν στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, ήσασταν μαζί νομίζω στο Πανεπιστήμιο. Και αυτά όλα δείχνουν, είναι η πορεία της εταιρείας, είναι αυτό που λέμε η προώθηση της ιστορίας, αυτό μας ενδιαφέρει. Αυτό που κάνουμε κυρίως όλο αυτόν τον καιρό τελευταία είναι η έμφαση μάλλον στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Το Σαββατοκύριακο ήμουνα πάλι στη Στερεά Ελλάδα, ένα πρωτόκολλο συνεργασίας που έχουμε υπογράψει με τη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, με εξαιρετικές δράσεις στα σχολεία. Τα παιδιά, οι δάσκαλοι και οι καθηγητές, πραγματικά συγκινητικοί. Αποτυπώνεται η ιστορία σωστά, είναι η ιστορία η νεότερη, η ελληνική, είναι η ιστορία της Ρούμελης, τοπική ιστορία, με τη βοήθεια και τη δικιά μας. Με τον κύριο Λούκο γνωριζόμαστε νομίζω περίπου τα 20 χρόνια. Τον γνώρισα στην Αίγινα το 2008, αλλά πιο πριν είχα παρακολουθήσει ένα εξαιρετικό συνέδριο, ίσως το μοναδικό που είχε γίνει για τον Καποδίστρια, νομίζω κύριε καθηγητά, το 1997 στον Ναύπλιο. Ήταν ένα πραγματικά ιστορικό συνέδριο, νομίζω ίσως το πρώτο που έχει γίνει επιστημονικό συνέδριο για τον Καποδίστρια. Μετά ήταν η σχέση δική μου, ξεκίνησε από το Πανεπιστήμιο, στην νομική Θεσσαλονίκη γνωρίστηκα με τον Παύλο τον Πετρίδη, μας έκανε πολιτική ιστορία ο Παύλος, μου έδειξε και έβλεπα την αγάπη του για τον Καποδίστρια από τότε, ιδιαίτερα, αλλά και η Ελένη Κούκου, όπως είπαμε, που γνωριστήκαμε στη Σχολή Πολέμου Ναυτικού, μετά συνεργαστήκαμε στο να αρχίσω να μπαίνω και εγώ στα πράγματα, βλέποντας κάποια κομμάτια του αρχείου της και πώς μπορώ αυτά να τα επεξεργαστώ και να αρχίσω να τα δουλεύω. Η εταιρεία, ξέρετε, η αρχή μας, και το λέω πάλι και με λαϊκό τρόπο, είναι όχι τεμενάδες και αγιοσύνες για τα ιστορικά δεδομένα και για να γίνει πιο γνωστή και επιδιάσιμη η εταιρεία. Δεν μας ενδιαφέρει όλο αυτό. Χρειάζεται ισορροπία και επιστημονική γνώση από ανθρώπους που αποτελούν την εταιρεία. Ο καθένας από το μετερίζει του με σημαντικά πράγματα που έχει στη ζωή του. Η προσοχή στην έρευνα και σε αυτούς τους ιδιαίτερους καιρούς που ζούμε, θέλει ιδιαίτερη προσοχή και ιδιαίτερο σεβασμό, ιδιαίτερα όταν αγγίζουμε τέτοιες προσωπικότητες, σαν του Γιάννη Καποδίστρια, που ο Χρήστος ο Λούκος, ο κύριος καθηγητής από το Πανεπιστήμιο Κρήτης, έχει υπηρετήσει περισσότερα ίσως από, να μην αποκαλύψω, 50 χρόνια. 50 χρόνια, πραγματικά. Άρα λοιπόν αυτή η προσοχή στην έρευνα θέλει να προσεγγίσουμε, να σεβαστούμε την ιδιαίτερη αυτή προσωπικότητα, τον πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδος, και να προσέχουμε είτε βλέποντας μία ταινία, να μην τον βλέπουμε να βγαίνει από τα σύννεφα,
να μην τον βλέπουμε να αγιοποιείται και επίσης να μην βγάζουμε βιβλία με πράγματα που δεν έγραψε ή που δεν είπε. Αυτό δεν είναι επιστήμη. Αυτά προσβάλλουν, κύριε καθηγητά, καταρχάς το ίδιο το ιστορικό πρόσωπο, όπως έχετε πει και εσείς. Το να διαφωνούν δύο επιστήμονες είναι επιστήμη. Με τις διαφωνίες αναδεικνύεται η ιστορική αλήθεια. Όπως είπατε και εσείς στη σειρά αυτή του Κοσμοτέ History, που είχαμε την τύχη και την τιμή να την δουλέψω τότε ως επιστημονικός και συνεργάτης και να μπορέσετε να αποδεχτείτε την πρόσκλησή μου να μιλήσετε στο 6ο επεισόδιο. Θυμίζω ότι αυτή η σειρά έχει παιχτεί 37 φορές και τώρα αποδεσμεύτηκε και είναι ελεύθερη στο Netflix. Είχα την κύρια επιμέλεια. Είπατε τότε λοιπόν ότι δεν έχει ο Καποδίστριας ανάγκη από όλα αυτά. Και το συγκράτησα πάρα πολύ. Την έχουν δει, όπως μου είπαν από το Κοσμοτέ History, περισσότεροι από 100.000 μαθητές και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είναι ιδιαίτερη τιμή για εμάς που είστε σήμερα εδώ να παρουσιάσουμε σε εισαγωγικά το εξαιρετικό βιβλίο που έχετε βγάλει. Αυτό πιστεύω το βιβλίο δεν πρέπει να λείπει από καμία βιβλιοθήκη, δεν είναι μόνο για ερευνητές, είναι όλος ο αγώνας ζωής που έκανε και η μελέτη του Χρήστου Λούκου για τον Ιωάννη Καποδίστρια. Χωρίς φόβο και χωρίς πάθος. Είναι πραγματικά μια ιδιαίτερη εργασία, η οποία περιλαμβάνει τα πάντα με πολλές υποσημειώσεις. Αυτό είναι το δεύτερο βιβλίο που έχω, γιατί το πρώτο το έχω γεμίσει με διάφορες συμμολύγειες. Αξίζει λοιπόν αυτό το βιβλίο να υπάρχει και να το μελετήσουν όσο δυνατό περισσότεροι Έλληνες. Ο Χρήστος ο Λούκος γεννήθηκε στην Αθήνα το 1944, το 1967 αποφοίτησε από το Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Από το 1974 στο 1992 ερευνητής στο Κέντρο Έρευνας και Ιστορίας του Νεότερου Ελληνισμού Ακαδημίας Αθηνών, μεταπτυχιακές σπουδές στο Παρίσι, 1982-1985. Το 1984 έλαβε το διδακτορικό του δίπλωμα στην Ιστορία τη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Το 1992 εκλέχθηκε αναπληρωτής καθηγητής και το 1996 καθηγητής του Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης. Στο Πανεπιστήμιο Κρήτης δίδαξε σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο την Επανάσταση του 1921, την Καποδιστριακή περίοδο, κοινωνικά προβλήματα των νεοελληνικών πόλεων, άλλα ζητήματα της ιστορίας του ελληνικού κράτους, ιστορία της ελληνικής τυπογραφίας, καθώς και εισαγωγή στην ιστορία της Λατινικής Αμερικής. Ιδρυτικό και ενεργό μέλος της εταιρείας μελέτης νέου ελληνισμού, η οποία μεταξύ άλλων εκδίδει το ιστορικό περιοδικό Μνήμων. Από το 1994 στο 2006 διεύθυνε το πρόγραμμα «Η πόλη στους νεότερους χρόνους» στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών, όπου μεταξύ άλλων δημιουργήθηκαν βάσεις δεδομένων για την Ερμούπολη και για άλλες ελληνικές πόλεις. Είχε τη γενική εποπτεία της ταξινόμησης του Δημοτικού Αρχείου Ερμούπολης και των Δημοτικών Κοινοτικών Αρχείων Άνω Σύρου, Καίας, Αμοργού, Βιλίων, Αιγείου, Σίμης, Ινουσών και Σαντορίνης. Από το 2012 είναι ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης και βέβαια μια σημαντική προσφορά του είναι και η έκδοση του ψηφιακού αρχείου για τον Ιωάννη Καποδίστρια από τα αρχεία τα κερκυραϊκά, κύριε καθηγητά, έτσι δεν είναι? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ απόψε. Είναι ιδιαίτερη τιμή για την ευκαιρία και σας δίνω το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση, εσάς και την εταιρεία. Και θα έλεγα να αφιερώσουμε αυτή τη βραδιά στη μνήμη του Βασίλη Καρδάση και του Αλέξη Πολίτη, ενός άλλου συστηματικού συναδέλφου που χάσαμε πριν από λίγους μήνες. Θα συνοψίσω μερικές βασικές θέσεις που έχουν σε αυτό το βιβλίο. Λυπάμαι που το Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τράπεζας που εξέδωσε το βιβλίο αυτό, παρά τις προσπάθειες του κ. Κούκου, δεν έφερε βιβλία για να έχετε την ευκαιρία να το ξεφυλίσετε. Θα είμαι σύντομος σχετικά, γιατί πιστεύω ότι θα είναι μια ευκαιρία να κάνουμε μια συζήτηση με τις ερωτήσεις του κυρίου συναδέλφου και τις δικές σας. Ο Καποδίστριας έκτισε τη σταδιοδρομία του με θυσίες και επίμονες προσπάθειες. Απέφυγε τις εύκολες και διεργαστικές προτάσεις που θα έγιναν από νωρίς με έναν πλούσιο γάμο στη Ρωσία ή μια υψηλή διοικητική θέση, τα οικονομικά του προβλήματα και θα εξασφάλιζαν μια ζηλευτή θέση στους κύκλους της ρωσικής αριστοκρατίας. Έγραψε στον πατέρα του. Μη προσεφέρθησαν έως τώρα 2 ευκαιρίες για να συνάψω σπουδαίων συνοικέσεων. Υπήρξε μια ευτυχή ηρωή όλων των επιθυμητών όρων. Γέννησης, ανατροφή, κύρος, χρήματα, πλούτος, προσδοκία.
είσοδος στην αυλή, καθώς και δύο είναι δεσποινίδες της αυλής. Εις αμφωτέρας στις προτάσεις αυτάς απήντησα αρνητικός. Ο μόνος δε λόγος, τον οποίον προέβαλα, σχέση έχει προς τα σαρχάς μου. Θα είτο ως να επόλουν εις υψηλήν τιμήν την ελευθερία του. Διεκδίκησε έντονα μια ενεργή θέση στη ρωσική διπλωματική υπηρεσία και όταν του δόθηκε, έδειξε γρήγορα τις ικανότητές του. Ξεχωριστή ευφυΐα, ευμάθεια, ικανότητα να εντοπίζει το ουσιώδες στα εξεταζόμενα θέματα, άνεση στη χρήση του προφορικού λόγου και μεγάλη ευχέρεια στη γραπτή διατύπωση των απόψεών του, σκληρή εργασία και συστηματική ενημέρωση, αφοπλιστική προσωπική γοητεία. Στην επιδίωξη των στόχων του ήταν σκληρός με τον εαυτό του. Θυσίασε χαρές από την προσωπική του ζωή. Μία μόνο γυναίκα φαίνεται να τον συγκίνησε, η Ροξάνδρα Στούλτζα, αλλά η αποτυχία ενός γάμου είναι, κατά την γνώμη μου, υπερβολικό να αποδίδεται και αυτή σε θυσία για πατριωτικούς στόχους. Σε δύσκολες στιγμές άντλησε δύναμη από τη βαθιά ορθόδοξη πίστη του και τις ιδέες του που του είχε εμπνεύσει ο πατέρας του. Η συνεχής επικοινωνία μαζί του για 11 περίπου χρόνια δείχνει το μέγεθος της πατρικής επιρροής. Αυτή η αλληλογραφία μας επιτρέπει ένα ψυχογράφημα του Καποδίστρια και μια πολύπλευρη εικόνα της καθημερινότητάς του, για να μην μένουμε μόνο στη διπλωματική και πολιτική του δράση. Ο Καποδίστριας είχε την τύχη να προσέξει τις ικανότητές του αυτοκράτορας Αλέξανδρος I και να τον ορίσει έμπιστο συνεργάτη του. Δίπλα του βρέθηκε στο κέντρο των σημαντικότερων εξελίξεων της περίοδου 1814 έως 1822 και αποτύπωσε με τις ιδέες του, τις συμβουλές και τις παρεμβάσεις του σημαντικές αποφάσεις για την τύχη της μεταπολεόντιας Ευρώπης. Εκμεταλλεύτηκε τις για ένα διάστημα φιλελεύθερες τάσεις του αυτοκράτορα για να αντισταθεί στην αντιδραστική προσπάθεια του Μέττερνιχ και των ομοίων του να ακυρώσουν όλες τις μεγάλες αλλαγές που έφερε η Γαλλική Επανάσταση στην πολιτική και κοινωνική οργάνωση πολλών ευρωπαϊκών κρατών. Ο ίδιος, από τον φιλελευθερισμό της εποχής του, ως σύστημα ιδεών και πολιτική πρακτική, κράτησε κάποιες όψεις, κυρίως στην ανθρωπιστική του πλευρά, και αντέδρασε στα δημοκρατικά κελεύσματά του. Απεχθανόταν και φοβόταν τις επαναστάσεις που τις θεωρούσε καταστροφικές. Κατάλαβε όμως καλά ότι η άκουσα τάξη, στην οποία και αυτός ανήκει ως γόνος αριστοκρατικής οικογένειας, δεν μπορούσε να διατηρηθεί στην εξουσία χωρίς κλειδονισμούς και άσκηση βίας, αν δεν έκανε λελογισμένα και ελεγχόμενα από τα πάνω ανοίγματα προς τμήματα της μεσαίας τάξης που κατήχαν περιουσία και μόρφωση. Γι' αυτό ένα μετριοπαθές σύνταγμα που θα χορηγούταν με τη θέληση του ηγεμόνα και όχι με τον εξαναγκασμό του, ήταν η επιθυμητή σύζευξη της υπάρχουσας πολιτιακής πραγματικότητας με τις νέες απαιτήσεις που είχαν στο μεταξύ προκύψει. Αντιλήφθηκε επίσης ότι δεν μπορούσαν πλέον να παραβλεφθούν τα δίκαια και οι αξιώσεις των λαών για κάποιες μορφής αυτοπροσδιορισμό. Ιδιαίτερα αυτών των εθνοτήτων, των οποίων η ιδιαιτερότητα δοκιμαζόταν ή ακόμα και κινδύνευε στις πολυεθνικές κρατικές οντότητες. Η τύχη της Επτανήσου αλλά και των υπόλοιπων περιοχών που κατοικούσαν Έλληνες ήταν μια ζωντανή και συγχρόνως οδυνηρή διαπίστωση αυτού του προβλήματος. Για τις ιδέες του αυτές ήρθε σε οξύ αντιπαράθεση με τον Μέττερνιχ και τον Κάστλερι, υπουργό εξωτερικών της Αγγλίας, οι οποίοι χρησιμοποίησαν κάθε τρόπο, πολλές φορές αμφίβολης εντιμότητας, για να υποσκάψουν την εμπιστοσύνη σε αυτόν τον αυτοκράτορα. Το πέτυχαν εκμεταλλευόμενοι τη συντηρητική αναδίπλωση του Αλέξανδρου από το 1820, ο οποίος πίστεψε τελικά ότι σε κάθε τι που απειλούσε την ειρήνη έπρεπε να αποτραπεί, κάθε τι το οποίο απειλούσε την ειρήνη έπρεπε να αποτραπεί, γιατί τελικά εξυπηρετούσε το επαναστατικό διευθύντριο στο Παρίσι, που υποκινούσε τις απανταχού εξεγέρσεις κατά των εδραιωμένων καθεστώτων. Υπό αυτό το πρίσμα είδε ο αυτοκράτορας και την επανάσταση των Ελλήνων. Ο Καποδίστριας αρνήθηκε την ηγεσία της φιλικής εταιρείας
και προσπάθησε να αποτρέψει την έκπληξη μιας επανάστασης, στην αναγκαιότητα της οποίας αυτή τη χρονική στιγμή δεν πίστευε. Ιδιαίτερα αφού γνώριζε ότι ο αυτοκράτορας δεν θα την υποστήριζε, όπως και έγινε. Όταν όμως ξέσπασε, προσπάθησε να εκμεταλλευτεί τα τουρκικά δίκαινα για να καταστήσει τη Ρωσία ρυθμιστή των εξελίξεων. Παρά την επιμονή του να μην επιτρέψει η Ρωσία να έχουν λόγο οι σύμμαχοί της στις σχέσεις της με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, δεν εισακούστηκε. Οδυνηρά είπε τον Αυτοκράτορα να υποκύπτει στις συζητήσεις του Μέττερνιχ και να παραπέμπει το ελληνικό ζήτημα σε ένα ακόμα συνέδριο των δυνάμεων. Τελικά, η επιμονή του για την υιοθέτηση των δικών του θέσεων θα δυσαρεστήσει τον Αλέξανδρο και ο αποχωρισμός τους θα είναι αναπόφευκτος. Ο Καποδίστρας θα δεχτεί τελικά την εκλογή του από την Τρίτη Εθνοσυνέλευση ως κυβερνήτη της Ελλάδος, αφού προηγουμένως θα έχει εξασφαλίσει την παραίτησή του από τη ρωσική υπηρεσία και αφού οι τρεις δυνάμεις είχαν αποφασίσει επίσημα την εμπλοκή τους για τη δημιουργία ελληνικής κρατικής οντότητας. Φτάνοντας στην Ελλάδα, ο Καποδίστρας θα ήθελε να είναι ο αντιολοδόχος των τριών δυνάμεων για την εφαρμογή των αποφάσεών τους ως προς το ελληνικό ζήτημα. Η Βρετανική όμως κυβέρνηση υπό τον Ουέλινγκτον, σας θυμίζω ότι είχε πεθάνει ο Γιώργος Κάνη, βέβαιη ότι αυτός υπηρετούσε τα σχέδια της Ρωσίας στην Ανατολή, αρνήθηκε να τον συνδράμει στο έργο του και με κάθε τρόπο το υπονόμευσε, αποτελώντας ίσως το σπουδαιότερο εμπόδιο στην προσπάθεια του Καποδίστρια να κυβερνήσει τη χώρα. Η αμέριστη ωστόσο πολιτική και οικονομική υποστήριξη της Ρωσίας και αυτή της Γαλλίας μέχρι την Ιουλιανή Επανάσταση του 1830 εξισορρόπησε κάπως αυτή την εχθρική στάση και του επέτρεψε να εφαρμόσει τα κυβερνητικά του σχέδια. Ως προς τη μορφή του πολιτεύματος, ο Καποδίστρας πίστευε ότι η ελληνική κοινωνία δεν ήταν όριμη για συνταγματικούς θεσμούς και πέτυχε, με το κύρος που είχε φτάνοντας στην Ελλάδα, να διαλύσει την υπάρχουσα Βουλή, αναστέλλοντας το Σύνταγμα της Τερζίνας, με το οποίο είχε και ο ίδιος εκλεγεί. Εξασφάλισε παράλληλα τα αναγκαία εσωτερικά ερίσματα, ώστε νομότυπα, με τις αποφάσεις της Τέταρτης Εθνοσυνέλευσης, να διατηρήσει τις έκτακτες εξουσίες του. Ποτέ ωστόσο δεν αρνήθηκε μια μορφή συνταγματικότητας για το νέο κράτος, αφού όμως, όπως υποστήριζε, θα εξασφαλίζονταν πρώτα οι κοινωνικές προϋποθέσεις για την ομαλή εφαρμογή της. Και ήταν αυτός που αντέδρασε όταν οι δυνάμεις αποφάσισαν με ρήμη των Ελλήνων για τη μορφή και τα σύνορα που θα είχε το ανεξάρτητο κράτος. Κάτι που δεν έκαναν οι αντιπαλοί. Επαναλαμβάνω, κάτι που δεν έκαναν οι συνταγματικοί αντιπαλοί του, το συνταγματική εισαγωγικά, που αποδέχθηκαν αδιαμαρτύρητα τις αποφάσεις των δυνάμεων για μοναχικό κράτος και χωρίς σχεδόν όλη την ακραναμία στα σύνορά του. Το πρωτεύον για αυτούς ήταν να φύγει ο Καποδίστριας και να μην συνεχιστεί το καθεστώς του, που λειτουργούσε καταστροφικά για αυτούς και όπως αρκετοί πίστευαν, ακύρωνε τους φιλελεύθερους στόχους της Επανάστασης. Για να επιτύχουν ωστόσο τον παραλυσμό του Καποδίστρια, δεν θα διστάσουν να εμπλέξουν τις άλλες δύο δυνάμεις, την Αγγλία και τη Γαλλία, στις εσωτερικές υποθέσεις της χώρας, ό,τι ακριβώς προσπαθούσαν να αποφύγει ο κυβερνήτης, ώστε η χώρα να μην υφίσταται τις συνέπειες από τον ανταγωνισμό των δυνάμεων. Ο Καποδίστρας είχε συνεχώς στο μυαλό του το οδυνηρό παράδειγμα της Επτανήσου και δεν μπορούσε να λησμονήσει ότι οι θύνοντες της Επανάστασης είχαν ζητήσει να θέσουν την επαναστατημένη χώρα για την προστασία της Μεγάλης Βρετανίας. Φοβόταν κι αυτός, και δεν ήταν παράλογος αυτός ο φόβος, ότι η Ελλάδα με τα περιορισμένα σύνορα που ήθελε η κυβέρνηση Ουέλινγκτον θα καταντούσε τρόπον την το 8ο νησί της Επτανήσου. Θα δικούσαμε τον κυβερνήτη της Ελλάδος αν δεν στεκόμασταν και στις προσπάθειές του, ανεξάρτητα το πόσο καρποφόρησαν, για την ηθική και πραγματική βελτίωση του πληθυσμού, τη συνεχή έγνοιά του για όσους πράγματι είχαν ανάγκη άμεσης συνδρομής, χείρες, οργανά, πρόσφυγες κλπ. Για την προσπάθειά του να αποσπάσει τους πολλούς από τις ποικίλες εξαρτήσεις τους, ώστε να προσφεύγουν για τις ανάγκες τους στους εκπροσώπους της κεντρικής εξουσίας, για τη σχεδιαζόμενη διανομή των εθνικών γεών στους ακτήμονες, ώστε να παραγούν από τις κοινωνικο-οικονομικές ανάγκες
που επέβαιναν την εξάρτησή τους από ισχυρούς προστάτες κλπ. Κατά τη γνώμη μου, αν επικεντρωθούμε μόνο στις πράγματι συντηρητικές πολιτικές επιλογές του Καποδίστρια και δεν δούμε το σημαντικό έργο που επιτέλεσε ή προσπάθησε να επιτύχει για την οργάνωση της ελληνικής πολιτείας, θα δίνουμε μια μερική εικόνα μιας σύνθετης πραγματικότητας. Για πρώτη φορά η εξουσία απέκτησε πραγματικό κύρος, το οποίο ο Καποδίστριας υπερασπίστηκε με αξιοπρέπεια και αποφασιστικότητα ακόμα και απέναντι σε ισχυρές εξωτερικές πιέσεις. Υπερασπίστηκε επίσης, αν και φαινόταν να αντιφάσκει με τη συγκεντρωτική του διακυβέρνηση, τα κυριαρχικά και συνταγματικά δικαιώματα των Ελλήνων, όταν οι δυνάμεις επιχείρησαν, όπως ανέφερα, να επιβάλλουν ερήμην τους το μοναρχικό πολίτευμα. Κάτι που δεν έκαναν οι αντίπαλοι του όταν ήρθαν στην εξουσία του 1832. Λιγότερο γνωστό είναι το πόσο ο Καποδίστριας σχεδίαζε να διαχειριστεί το ποθούμενο δάνειο των 60 εκατομμυρίων φράγκων υπό την εγγύηση έστω μόνο της Ρωσίας και της Γαλλίας, αφού η Αγγλία αρνήθηκε. Πέρα από την ουσιαστική συνδρομή όσων θα αποκτούσαν χρηματική περιουσία με τη διανομή των εθνικών γεών, την ενίσχυση βασικών τομέων της οικονομίας, τη λελογισμένη αποζημίωση όσων διεκδικούσαν αποζημιώσεις για τις συνεισφορές τους κατά την Επανάσταση, ο βασικός στόχος ήταν η σταδιακή εξόφληση των αγγλικών δανείων του 1821 ως βασική προϋπόθεση πραγματικής ανεξαρτησίας και η εξαγορά των Οθωμανικών γεών στην Αττική και Εύβοια για να μην περιέλθουν όπως τελικά περιήλθαν σε λίγους που με ευκαιρή σχετικά ποσά απέκτησαν μεγάλες θεματικές περιουσίες. Το δάνειο τελικά δεν δόθηκε στον Καποδίστρια, προς μεγάλη ανακούφιση πολλών αντιπάλων του, αλλά στον εκλεγέντα από τις τρεις δυνάμεις βασιλιά Όθωνα και γνωρίζουμε πώς σπαταλήθηκε, κυρίως για τις ανάγκες εδραίωσης της μοναρχίας. Σε μια προβληματική ωστόσο, γιατί τελικά το καποδιστριακό πείραμα απέτυχε με τραγική συνέπεια τη δολοφονία του εμπνευστή του, ας προσθεθούν κάποιες σκέψεις που αφορούν την πολιτική και ιδεολογική πλευρά της διακυβέρνησής του. Παρόλες τις προθέσεις του Καποδίστρια για κάποιες μελλοντικές και υπό όρους συνταγματικές παραχωρήσεις, των οποίων ενδεχομένως δύσκολα θα μπορούσε να αμφισβητηθεί η ειλικρίνειά τους, στην Ελλάδα του 1828 έως 1831, η εξουσία συγκεντρώθηκε και ασκήθηκε από έναν, με όσα θετικά και αρνητικά αυτή η λύση συνεπαγόταν. Στη θέση μιας πολιτικής πολυφωνίας, που οι συνεδριάσεις των επαναστατικών συλλογικών σωμάτων, των εθνοσυνελεύσεων και των βουλών εύλογα μαρτυρούν, επιβλήθηκε η γνώμη του ενός, όσο φωτισμένη κι αν ήταν, για τα μικρά και τα μεγάλα ζητήματα του υποδιαμόρφωση κράτους. Η δημοκρατική αρχή που είχε καθιερωθεί μέσω των συνταγμάτων σε όλη τη διάρκεια της Επανάστασης, παρά το γεγονός ότι λειτουργήσε πολλές φορές για την εξυπηρέτηση συμφερόντων και επιδιώξεων προσώπων και ομάδων, είχε παγιωθεί ίσως ως μια πραγματικότητα στη συνείδηση όλων σχεδόν των ενεργών πολιτών. Η αναστολή λειτουργίας της θα μπορούσε να γίνει και έγινε ανεκτή λόγω έκτακτων συνθήκων για ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν μπορούσε όμως να παραδοθεί ως ότου διαμορφωθούν οι πολιτικοί και κοινωνικοί όροι που θεωρούσε ο κυβερνήτης απαραίτητους για την εφαρμογή της στην πράξη. Επομένως, στις αντιδράσεις στο συγκεντρωτικό σύστημα που επέβαλε ο Καποδίστριας, θα ήταν πολύ περιοριστικό να ανιχνεύσουμε μόνο παραμερισμούς ατόμων και συμφέροντα που θίγονταν και να παραβλέψουμε και μια πραγματική διαφωνία για τη μορφή που έπαιρνε η πολιτική οργάνωση της χώρας, διαφορετική από αυτή που αρκετοί θεωρούσαν ότι ήταν σύμφωνοι με τους στόχους της επαναστατικής προσπάθειας. Ακόμα και αν δεχθούμε ότι πολλά από αυτά για τα οποία κατηγορήθηκε ο Καποδίστριας ως προς τους θεσμούς και την κρατική οργάνωση υιοθετήθηκαν λίγο αργότερα επί αντιβασιλείας και προσωπικής αρχής του Όθωνα από πολλούς αντιπάλους του. Ας αναφερθούν εδώ ενδεικτικά ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος και ο Αναστάσιος Πολυζωίδης. Πάλι δεν έρονται τα όσα αναφέρθηκαν παραπάνω για τις προθέσεις τους. Φτάνει να μην απορρίψουμε ένα βασικό επιχείρημα. Ότι όλη η καποδιστριακή περίοδος είναι αναπόσπαστο τμήμα της Ελληνικής Επανάστασης και μόνο αν έτσι την εγκατανοήσουμε, μπορούμε να καταλάβουμε τις απόψεις και τις δράσεις
ακόμα και τις υπερβολές ατόμων και κοινωνικών ομάδων, όχι με την εκ των υστέρων συμπεριφορά τους. Η Επανάσταση ήταν τότε ζωντανή στις συνειδήσεις τους και ως αγωνιστέντες για την επιτυχία έκβασή τους, διεκδικούσαν ουσιαστική συμμετοχή στη διαμόρφωση και η διαχείριση του πολιτικού μορφώματος που από αυτή προέκυψε. Μπορεί ο τρόπος που σκεπτόταν και δούσε ο κυβερνήτης της Ελλάδος ότι όλα σχεδόν έπρεπε να γίνουν από την αρχή, ακολουθώντας μια αυστηρή ιεραρχημένη πορεία που άμεσα θα ελεγχόταν από αυτόν, να φαίνεται σήμερα σε εμάς που έχουμε τη μεταγενέστερη γνώση, ρεαλιστικός, σε μερικούς ακόμα και ορθός. Ιδιαίτερα αν δούμε πώς χειρίστηκαν τα μικρά ή τα μείζωνα ζητήματα όσοι διοίκησαν τη χώρα στη συνέχεια. Αλλά δεν πρέπει να αγνοούμε ότι στα καπιταλιστικά χρόνια, ναι μεν σταδιακά είχε λήξει ο ένοπλος αγώνας, όμως το επαναστατικό πνεύμα και οι προσδοκίες που αυτό δημιούργησε ήταν ακόμα έντονες, όσο ανεδαφικές κι αν ήταν κάποιες από αυτές. Όσοι αντιπολιτεύτηκαν τον κυβερνήτη δεν ήταν μόνο εκμεταλλευτές του απλού λαού και όργανα του ξένου παράγοντα, όπως αυτός και οι οπαδοί που τόνιζαν, αλλά πολλοί από αυτούς είχαν οραματιστεί μια άλλη μετεπαναστατική κοινωνία, φιλελεύθερη, στο σχεδιασμό της οποίας ήλπιζαν ότι θα συμμετείχαν ενεργά. Δεν μπορούσαν επομένως να ανεχθούν το αυταρχικό και αυστηρά ιεραρχημένο καποδιστριακό πρότυπο οργάνωση του νέου κράτους. Ανάμεσα στους αντικυβερνητικούς ήταν και άτομα ή ομάδες που το νέο συγκεντρωτικό κυβερνητικό σύστημα έπληκε την κοινωνική τους βάση στις επαρχίες ή τους θεωρούσε το νέο τότε κυρίαρχο πολιτικό τους ρόλο. Άλλοι έχασαν ακόμα και τα μέσα επιβίωσης αφού αποκλείστηκαν από δημόσιες θέσεις, τις οποίες κατέλαβαν αφοσιωμένοι στην κυβέρνηση. Μη εκμεταλλευόμενος ο Καποδίστριας στην ετερογένειά τους, επέτρεψε μια ένωση όλων αυτών εναντίον του. Η διεκδίκηση των ελευθερών στο όνομα του συντάγματος που είχε ανασταλεί, έφερε στο αντικαποδιστριακό στρατόπεδο προκρίτους πάσης φύσεως, οπλαρχηγούς, πλειοκτήτες, εμπόρους, διανοούμενους, με ποικίλα συμφέροντα και ιδεολογικές τάσεις. Δεν μπορούμε ωστόσο να πούμε παρά κάποια φανταχτερά ονόματα στις τάξεις τους, ότι αυτοί μόνοι εκπροσωπούσαν τη φιλελεύθερη πρόταση, ενώ οι άλλοι, οι καποδιστριακοί, το αντίθετο. Μεταξύ των τελευταίων υπήρχαν εξίσου φιλελεύθερα στις αντιλήψεις άτομα που κατανόησαν την αναγκαιότητα μιας μεγαλύτερης αυταρχικής μεταβατικής περίοδου, ώστε ο κυβερνήτης απαρίσπαστος να κατοχυρώσει αποφάσεις που απέβλεπαν στη βελτίωση των ευρύτερων στρωμάτων του πληθυσμού και προστάτευαν τη χώρα από τις ξένες επεμβάσεις. Το 1831, με την ανοιχτή ενταρσία της αντιπολίτευσης, φάνηκε ότι ο κυβερνήτης δεν διέθετε πλέον εκείνες τις συνενέσεις που θα του επέτρεπαν να εφαρμόσει το πρόγραμμά του. Απευθύνθηκε για άλλη μια φορά στις δυνάμεις και ζήτησε την άμεση υποστήριξή τους. Ωστόσο, είχε τόσο διευρυνθεί το χάσμα με την αντιπολίτευση που είχε τόσο βλαφθεί η υπόλοιψή του στο εσωτερικό και το εξωτερικό από τις κατηγορίες των αντιπάλων του και από τα αυταρχικά μέτρα στα οποία ο ίδιος κατέφυγε για την αντιμετώπιση τους, ώστε δύσκολα θα μπορούσε ακόμα και με αυτή την υποστήριξη να ανακτήσει το προηγούμενο κύρος του για να κυβερνήσει χωρίς κλειδονισμού στη χώρα. Δύσκολα επίσης θα μπορούσε να ασκήσει το ρόλο του αντιβασιλέα μετά την αναμενόμενη εκλογή του ανήλικου Όθωνα στο θρόνο της Ελλάδας. Οι με τόση οξύτητα αντιπαραθέσεις που είχαν μεσολαβήσει, φαίνεται ότι είχαν καταστήσει αδύνατη αυτή την προοπτική, η οποία παλαιότερα φαινόταν καλύτερη. Το πιθανότερο είναι ότι θα εξασφάλιζε με σχετική ομαλότητα τη μετάβαση στο νέο καθεστώς και θα αποσιώταν με την αξιοπρέπεια που τόσο επιζητούσε στην Κέρκυρα. Η δολοφονία του ανακούφισε μεν όσους φοβούνταν μια οποιασδήποτε μορφής παράταση της εξουσίας του Καποδίστρια, αλλά βήθησε τη χώρα στον εμφύλιο πόλεμο και την ανυποληψία,
την οποία ενδεχομένως μόνον αυτός είχε ακόμα τη δυνατότητα, προβαίνοντας σε κάποιες υποχωρήσεις, να αποτρέψει. Η διχοτομική εικόνα που ακόμα και σήμερα επιχειρείται από πολλούς δεν βοηθάει να τοποθετήσουμε τον Καποδίστρια στις ιστορικές πραγματικότητες της εποχής που έζησε και έδρασε. Η ωρεοποίηση, η αγιοποίηση μερικές φορές, αναφέρθηκε ο κ. Κούκος, που δικαιώνει όλες τις κυβερνητικές επιλογές και παρασιωπάει ή απλώς καταδικάζει οποιαδήποτε αντίθετη γνώμη ή πράξη, δεν βελτιώνει αλλά βλάπτει την ιστορική του εικόνα. Αντίθετα, κάθε ατεκμηρίωτη και μονομερής κριτική μόνο των αυταρχικών ή άλλων επιλογών του, χωρίς την κατανόηση των συνθηκών που επικρατούσαν όταν ο Καποδίστριας ασκούσε την εξουσία, είναι ανιστόρητη. Υπάρχουν και εδώ κάποια ισχυρά στερεότυπα που μάτια προσπαθεί ο ιστορικός λόγος να μετριάσει ή και να ανατρέψει. Λέγοντας ιστορικός λόγος εννοώ αυτόν που εκφέρεται ή γράφεται με ορισμένες προϋποθέσεις, με ορισμένα εφόδια και όχι αυτοσχεδιάζοντας και αυθαιρετώντας. Στον εορτασμό για τα 200 χρόνια από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης δεν έλειψαν για διάφορους λόγους αυτές οι βιαστικές και χωρίς ιδιαίτερο βάσανο εκδηλώσεις, λόγοι και γραφές για να εξασφαλιστεί μια κάποια συμμετοχή στην επικαιρότητα. Ευτυχώς παράλληλα σχεδιάστηκαν και άρχισαν να εκτελήσονται υπεύθυνες και στοχαστικές ομιλίες σε συνέδρια ή με άλλες ευκαιρίες, καταστήθηκαν ερευνητικά προγράμματα, κυκλοφόρησαν ήδη αξιόλογες μελέτες και άλλες σύντομα θα ακολουθήσουν, που αξιοποίησαν νέα τεκμήρια, επανεκτίμησαν τα ήδη γνωστά, πρότειναν νέες ερμηνείες. Και το πιο ίσως παρήγορο, ενεπλάκησαν στο παραγνωρισμένο τις τελευταίες δεκαετίες από την ελληνική ιστοριογραφία 1821 αρκετοί νέοι ερευνητές. Η Ελληνική Επανάσταση, στην οποία φυσικά εντάσσεται και η καποδιστριακή περίοδος, είναι πολύ σοβαρή υπόθεση και χρειάζεται να σκύψουμε στη μελέτη της με την απαραίτητη γνώση και υπευθυνότητα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κρατώ αυτό που είπατε στο τέλος. Είναι πολύ σοβαρή υπόθεση η μελέτη της Ελληνικής Επανάστασης. Είναι αυτό που μας, εφόσον μελετήσουμε σε βάθος την περίοδο αυτή, αλλά και την περίοδο που προηγήθηκε της Τουρκοκρατίας, θα μας δώσει ασφαλή συμπεράσματα για το παρόν και το μέλλον. Έτσι κάνει. Έτσι, αυτή είναι η βοήθεια της ιστορίας πάντα. Είναι μια περίοδος βεβαίως ιδιαίτερα δύσκολη, από όλες τις πλευρές. Ένας άνθρωπος που θα μπορούσε να μείνει στην ησυχία και ηρεμία της Ρωσίας, της Ρωσικής Αυτοκρατορίας, έχοντας ιδιαίτερες απολαβές και ιδιαίτερη άνεση, αποφάσισε να έρθει να αποδεχθεί την απόφαση της ΓΑΜΑ Εθνοσυνέλευσης. Εδώ θα ήθελα να βάλω έτσι ένα σύντομο ερώτημα, το οποίο λέει ότι πάρα πολύ βιαστικά, ένα σύνταγμα που μιλάει για ατομικά δικαιώματα, μιλάει για ατομικές ελευθερίες, πολύ σημαντικό το σύνταγμα της ΓΑΜΑ Εθνοσυνέλευσης, αλλά πάρα πολύ γρήγορο και πάρα πολύ μέσα σε 5-10 μέρες ένα σύνταγμα που ίσως θα μπορούσαν με τον ίδιο τον κυβερνήτη να το έχουν συζητήσει, αλλά οι συγκυρίες ίσως δεν τον βοήθησαν αυτό, γιατί και ο ίδιος δεν είχε αποδεχθεί ακόμα. Έπρεπε να παραιτηθεί επισήμως και να γίνει αποδεκτή η παραιτησή του από τη Ρωσία. Δηλαδή είναι ιδιαίτερες προϋποθέσεις που δυσκολεύουν τα πράγματα. Δεν τον ήθελαν όλοι. Αυτό σκέφτομαι εγώ. Αυτό ξεκινάει από την αρχή. Η κόντρα με τους Μαυρομιχαλαίους από το 1828, όταν ο Μαυρομιχάλης ο Γεωργάκης, ένας από τους δολοφόνους του, πάει και παραπονείται στους Γάλλους στην Μεσσηνία ότι τι είναι αυτός εδώ και είναι δικτάτορας, είναι το ένα, είναι το άλλο, μας φέρεται άσχημα, γιατί περιμένανε να έρθει με πάρα πολλά χρήματα φυσικά από την Ευρώπη ο Καποδίστριας. Ήρθε με περίπου νομίζω 300-400 γαλλικά φράγκα, διότι η Μεγάλη Βρετανία με αυτήν την ατυχία, νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλη ατυχία το ότι, βέβαια αν στην ιστορία δεν υπάρχει, ότι δεν βρέθηκε με τον Κάνη, με τον Γεώργιο Κάνη, και στη θέση του ήταν, όπως είπε ο κ. καθηγητής, ο Δούκας του Wellington, ο οποίος κυνήγησε τον ίδιο σε εισαγωγικά και μας πόλεμησε σκληρά, επί 3,5 χρόνια. Ο Καποδίστριας προσωρινά αναστέλει το Σύνταγμα, προσβάζω μερικά σημεία. Η σωτηρία του έθνους, λέει, είναι ανώτερη από όλους τους νόμους.
διότι ο Ιμπραήμ είναι έτοιμος να επιτεθεί ακόμα και να πολιορκήσει και να καταλάβει την Ύδρα. Κάνει κάτι πολύ σημαντικό. Ζητάει παράδοση παραλαβή κράτους. Ποιο κράτος? Δεν υπήρχε κράτος μέσα στην Επανάσταση, αλλά κάνει παράδοση παραλαβή. Τι έχετε να παραδώσετε, τι συνέβη όλα αυτά τα χρόνια στα επαναστατικά. Αρχίζουμε και συζητάμε εμβαθύνοντας, αν μου επιτρέπετε, την έννοια πολιτική ευθύνη. Η έννοια πολιτική ευθύνη δεν είναι τωρινή, δεν είναι μόνο μιας δημοκρατίας ή ενός καθεστώτος ή ενός κράτους οργανωμένου. Η έννοια πολιτική ευθύνη, και αναφέρομαι στον Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο και τις κόντρες που έχει με τον Καποδίστρια από το 1817-18, όταν είναι ο Σποδάρος, ο Στέλνικος στην Μολδοβλαχία και εκείνος υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας. Είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι. Εκείνος δεν έχει και πολύ μεγάλη σιγουριά και αγάπη για τον φαναριώτικο τρόπο σκέψης. Είναι πράγματα τα οποία πράγματι μας απασχολούν στην έρευνά μας. Τα σύνορα είναι το μεγαλύτερο του επίτευγμα. Το ότι κατάφερε από το Πελοπόννησο Σύντρας Πέτρες που λέγανε οι Βρετανοί να το φτάσει παρασιτικό αμρακικό λίγο πριν δολοφονηθεί, πραγματικά είναι, νομίζω, ένα από τα σημαντικότερα έργα της ζωής του, κυριολεκτικά, με τον τρόπο που έτσι έπαιξε σε εισαγωγικά με τις μεγάλες δυνάμεις και πώς τον βοήθησαν οι συγκυρίες και άλλοτε ναι και άλλοτε όχι. Μένω και σε αυτό το τελευταίο που είπατε, ότι αν είχε το δάνειο θα είχε ξεπεράσει τα προβλήματα. Δεν του δώσαν το δάνειο και εκεί εγώ αναφέρομαι στις σημειώσεις τις δικές μου τέλος πάντων και στα μαθήματα σε μια, αν μου επιτρέπετε, έκφραση πολιτική ανηθικότητα των μεγάλων δυνάμεων. Αν μπορούμε να πούμε ότι οι μεγάλες δυνάμεις είναι ηθικές ή ανήθικες, αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Συμφέροντα είναι όλα. Τον αφήνουν χωρίς χρήματα. Δηλαδή, ο Καποδίστριας ένα χρόνο από το τέλος του 1830 μένει χωρίς χρήματα. Στο τέλος του ταμείου δεν έχει ούτε 2.000 γαλλικά φράγκα. Λοιπόν, αυτό το γνωρίζαν πάρα πολύ καλά, ειδικά οι Βρετανοί και οι Γάλλοι, ότι όταν θα μείνει χωρίς χρήματα δεν θα μπορέσει να επεξέλθει και εδώ φυσικά θα αντιδράσει όλο το σύστημα εναντίον του. Μπαίνει πάντα ένα ερώτημα με τους Ιδραίους και όλη αυτή τη συμπεριφορά που λίγο πριν 3 μήνες πριν δολοφονηθεί ζητούν 18 εκατομμύρια φράγκα στο σπίτι του Βρετανού πρέσβη, η τελευταία διαπραγμάτευση, πριν κηρύξει την ανεξαρτησία της Ύδρα τον Ιούνιο του 1831. Και επίσης, αν μπορούμε να δούμε σε πιο μεγάλο βάθος, τι κατάφεραν αυτοί τελικά που έλεγαν ότι ο Καποδίστριας θα φύγει και θα κινηθούμε πια σε καλύτερες καταστάσεις και σε μια δημοκρατία, σε ένα σύνταγμα που είπατε που βέβαια δεν το πήραμε ποτέ, εκείνο το διάστημα τουλάχιστον άργησε αρκετά, 13-14 χρόνια. Είναι ερωτήματα που μας βοηθούν να αρχίσουμε με την ίδρυση του κράτους, όπως είπε ο καθηγητής, να τοποθετούμε πράγματα σε μια σειρά, με τα συν και τα πλην, ώστε να μπορέσουμε ίσως να αποφύγουμε παράλληλες καταστάσεις στο μέλλον. Να απαντήσω σε μερικά από αυτά που είπατε. Δεν θα τα βάλω με τη σειρά. Όπως είπα και εγώ, αν η Αγγλία είχε δεχτεί να υποστηρίξει τον Καποδίστρια, δεν θα υπήρχε δυνατότητα μιας αντιπολίτευσης και θα μπορούσε και να εξασφαλίσει και το δάνειο αυτό. Επειδή όμως η Γαλλία είχε μια διαφορετική άποψη για το πώς θα διαμορφωνόταν το νέο κράτος, και μην ξεχνάμε το μεγάλο ανταγωνισμό μεταξύ Αγγλίας και Γαλλίας. Είναι λάθος πάντα να βάζουμε αυτές τις δυνάμεις μαζί, επειδή υπάρχει ένας αντίπαλος στη Ρωσία ή κάτι άλλο. Έχουν μεγάλες διαφορές και αντιπαλότητες. Η Γαλλία ήθελε την εποχή εκείνη να ανακτήσει το χαμένο έδαφος στην Ανατολική Μεσόγειο μετά την ήττα του Ναπολέοντα, για την αντικαταστροφή του στόλου της. Άρα, μια Ελλάδα κάπως ισχυρή και όχι εξαρτημένη από τα Επτάνησα ή τη Μεγάλη Βρετανία, συνέφερε την πολιτική της Γαλλίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Επομένως, ανεπιφύλακτα βοήθησε τον Καποδίστρια μέχρι το 1830. Όταν όμως έγινε η Ιουλιανή Επανάσταση, ανατράπηκε ο Κάρολος, ο βασιλιάς, και κυρίως αποδεσμεύτηκε ένας φιλελευθερισμός. Ήταν πολύ δύσκολο στη νέα γαλλική κυβέρνηση, η οποία δεν ήταν αντίθετη. Θέλω να διαχωρίσουμε λιγάκι την επίσημη πολιτική της γαλλικής κυβέρνησης και την πολιτική που ασκούν οι Γάλλοι που βρίσκονται
στο ελληνικό κράτος. Είτε είναι τα στρατεύματα στην Πελοπόννησο ή οι διάφοροι συνεργάτες που βοηθούν το κράτος να οργανωθεί. Και η νέα κυβέρνηση, η γαλλική, ξέρουμε ότι μόλις τελείωσαν οι οδομαχίες, στις οποίες μετήχε και ο Φαβιέρος, ο γνωστός φιλέλληνας. Πήγε ο Φαβιέρος στο Υπουργείο Στρατιωτικών και ζήτησε μια εξοδότηση για να ανατρέψει τον τύραννο Καποδίστρια. Η γαλλική κυβέρνηση, ο Υπουργός Στρατιωτικών, το διαβίβασε στο Υπουργείο Εξωτερικών το πρόβλημα, είπε ότι για μας συμφέρει να παραμένει ο Καποδίστριας στην εξουσία, διότι οποιαδήποτε αλλαγή θα είναι προς το συμφέρον της Αγγλίας. Άρα, επειδή όμως είχε αποδεσμευτεί αυτός ο φιλελευθερισμός, ή έγινε η εισβολή της Ρωσίας στην Πολωνία, είχαμε ένα κίνημα υποστήριξης των Πολωνών που θύμιζε το αντίστοιχο των Ελλήνων. Σε αυτό το πλαίσιο δεν μπορούσε η γαλλική κυβέρνηση να περάσει στις βουλές μία απόφαση για να συνεχιστεί η οικονομική ενίσχυση του Καποδίστρια. Άρα λοιπόν, ενώ μέχρι το Ιούλιο του 1830 δύο δυνάμεις, η Ρωσία και η Γαλλία, με οικονομικές ενισχύσεις αλλά και υποστήριξη γενικότερη, στήριζαν το καποδιστριακό καθεστώς, μετά από αυτό το 2-1 ανατράπηκε. Δηλαδή 2 κατά της Βρετανίας. Επομένως, όπως ανέφερε ο κ. Κούκος, υποχρεώνει το Καποδίστρια στο 30 να κόψει καρτονόμισμα. Δεν έχει χρήματα, αλλά είναι προς τιμή του και είναι κάτι το οποίο δεν το αναφέρουμε, ότι θα μπορούσε κάλλιστα με την υποστήριξη του στρατού που τον έλεγχε μέχρι τέλους να χρησιμοποιήσει τη στρατιωτική δύναμη για να επιβληθεί. Αν άφηνε ο Καποδίστριας να κατέβουν τα ρουμελιώτικα στρατεύματα για να επιβάλλουν την τάξη κατά της αντιπολίτευσης, θα είχε συμβεί αυτό που συνέβη το 1932. Το 1932 δεν είχαν κανένα ενδιασμό να χρησιμοποιήσουν τους ρουμελιώτες για να αντιμετωπίσουν τους καποδιστριακούς μετά την δολοφονία του Καποδίστρια. Αυτό όσον αφορά την αλλαγή των συσχετισμών που παίξαν σημαντικό ρόλο. Τώρα, όσον αφορά το σύνταγμα το βιαστικό, νομίζω ότι καταλάβατε από όσα σας ανέφερα σύντομα, ότι κατά δική μου την αντίληψη το σύνταγμα είχε ευρύτερη απήχηση. Ο καθένας το ερμήνευε όπως ήθελε, αλλά ήταν ένας τρόπος συμμετοχής σε κάτι το οποίο από κοινού επιδίωξαν. Δηλαδή, η απήχηση που είχε το αίτημα της αντιπολίτευσης για το Σύνταγμα δεν ήταν μόνο, είχε μεγαλύτερη απήχηση από ό,τι θα περίμενε κανένας, γιατί είχε περάσει αυτή η ιδέα ότι είναι κάτι δικό μας, κάτι στο οποίο μετέχουμε. Επομένως, το βιαστικό που ανέφερε ο κ. Κούκος είναι ενδεικτικό. Η Ελλάδα κινδυνεύει άμεσα, δεν έχει γίνει το Ναβαρίνο, κινδυνεύει να παίξει η Ακρόπολη και κάθονται οι αντιπρόσωποι του έθνους και ψηφίζουν το πιο δημοκρατικό σύνταγμα στην Ευρώπη. Όσο και να είναι υπερβολικό, δείχνει μια πραγματικότητα, δείχνει κάτι που πίστευα. Και αυτό λίγο πολύ συντηρήθηκε και στην καποδιστριακή περίοδο. Επομένως, κατά τη γνώμη μου, μην θεωρούμε ότι το αίτημα για το Σύνταγμα ήταν μόνο λίγων ραδιούργων, είχε μεγαλύτερη απήχηση. Άρα, εγώ πιστεύω ότι ο Καποδίστριας ήθελε πράγματι μια σταδιακή διαδικασία ώστε να αποκτήσει μια μορφή συντάγματος ελληνική πολιτεία ή του όρους. Αλλά οι ρυθμοί του δεν ανταποκρίνονται στα υπερβολικά, αν θέλετε, αιτήματα που είχαν πάρα πολύ στην τότε επαναστατική κοινωνία. Και θα μου επιτρέψετε να επιμείνω σε αυτό που είπα, ότι αν δεν καταλάβουμε ότι η καποδιστριακή περίοδος είναι κομμάτι της Επανάστασης, δεν θα καταλάβουμε και αυτές τις υπερβολές ή ότι άλλο συνέβη. Είναι πολύ βασικό αυτό και επιμένω ότι πρέπει να μην τελειώνει η Επανάσταση στο Ναβαρίνο. Δεν τελειώνει η ελληνική Επανάσταση στο Ναβαρίνο. Τελειώνει όταν φτάνει ο Όθωμας στην Ελλάδα. Τώρα, όσον αφορά τους Μαυρομιχαλαίους, έχω γράψει ένα άρθρο που το θεωρώ από τα καλύτερά μου.
πολύ παλαιότερα, μόλις ήμουν τότε στο Παρίσι και ένας που με επηρέασε πάρα πολύ ήταν ο Σπύρος ο Αστραχάς. Δεν κάθισα στα θρανία μαζί του, άκουσα τις παραδόσεις του, αλλά τον θεωρώ μεγάλο δάσκαλο. Ήταν αυτός που με βοήθησε λίγο να γράψω αυτό το άρθρο. Θυμάμαι ότι του είχα πει ότι θέλω να γράψω κάτι για τους Μαυρομιχαλίους. Πήγα λοιπόν στο σπίτι του, έμενε έξω από το Παρίσι και μου είπε αυτό. Διάβασε τα γράμματα του Μαυρομιχάλη για να καταλάβεις πώς σκέφτεται ο Μαυρομιχάλης. Λίγο πολύ με όθησε λίγο στην κοινωνική ανθρωπολογία. Διάβασα λοιπόν μερικά βιβλία τι σημαίνει παραδοσιακή κοινωνία για να καταλάβω πώς λειτουργούσε η κοινωνία της Μάνης και γιατί πάντα ήθελαν λεφτά οι Μαυρομιχαλαίοι. Δεν ήταν τα ήθελα μόνο για αυτούς. Όπως ήταν οργανωμένη η κοινωνία, η ευρύτερη της Μάνης, έπρεπε να δίνει ο Μαυρομιχάλης για να έχει υποστήριξη. Επομένως, κάπως έτσι, με ένα παραδοσιακό τρόπο λειτουργήσε. Μέσα στην Επανάσταση μπόρεσε το Μαυρομιχαλή με το να είναι επικεφαλής επιχειρήσεων, με λάφερα, να βρουν κάτι για να εξορροπήσουν αυτό που χάσανε, δηλαδή που είχαν τη δυνατότητα να εισπράττουν τα έσοδα στη Μάνη στα χρόνια της Τουρκοκρατίας. Ήρθε λοιπόν ο Καποδίστριας και είχε άλλες ανάγκες. Τους έδωσε κάποια χρήματα. Αλλά για να καταλάβετε τι ήθελε ο Μαυρομιχάλης, μας είχε διασώσει ο Κασομούλης ένα πολύ ωραίο επεισόδιο. Ετοιμάζεται το σπίτι στο οποίο θα μείνει ο Καποδίστριας. Και πήγε να το επισκεφθεί ο Μαυρομιχάλης και είπε, μα είναι μικρό, πού θα βάλει αυτά που θα μας κερνάει. Και λίγο πολύ αφήνει να νοηθεί ο Κασομούλης και φαίνεται ότι το είπε και ο Μαυρομιχάλης κάποια στιγμή ότι ήθελε, όπως ήταν ο Βεζίρης δίπλα στο Σουλτάνο, να είναι ο Μαυρομιχάλης δίπλα στον Καποδίστρια. Καταλαβαίνετε λοιπόν τέτοιες αντιλήψεις υπήρχαν. Πώς θα τις αντιμετώπιζε ο Καποδίστριας. Τους έδωσε κάποια χρήματα, μετά τους άφησε στο περιθώριο. Επομένως, για μένα δεν είναι ο παραμορισμός. Ό,τι και να έκανε ή μάλλον, να το πω διαφορετικά. Η Αντιβασιλεία και ο Όθωμανας πολιτεύτηκαν διαφορετικά. Φέρανε τους Μαυρομιχαλαίους στην Αθήνα, βάλανε σε κέρδιες θέσεις και λίγο πολύ τους ακύρωσαν την κοινωνική δύναμη που είχαν στην περιοχή τους. Ο Καποδίστριας δεν ήταν διατεθειμένος να το κάνει αυτό. Δεν ήθελε να δώσει προτεραιότητα στους Μαυρομιχαλαίους, γιατί θα σήμερα να δώσει διάφορα χρήματα σημαντικά που τα ήθελε για άλλες ανάγκες. Επομένως διαμορφώθηκε ένας πόλος αντίδρασης, τον οποίο θα εκμεταλλευτεί η αντιπολίτευση το 1931 όταν θα περάσει η επαναστατική δράση. Και αυτό μας οδηγεί τελικά στο θέμα της δολοφονίας, πολλά έχουν υποθεί γι' αυτό. Φυσικά έχουμε δύο δολοφόνους που είναι δυσαρρωστημένοι για την παρασμένη της οικογένειας. Αλλά η πράξη τους πήρε άλλο περιεχόμενο, γιατί η αντιπολίτευση με τη σφοδρότητα των κατηγοριών είχε διαμορφώσει ένα πνεύμα τυραννοκτονίας. Μέσα λοιπόν σε αυτό το πνεύμα, ότι αν φύγει ο κακός, όλα θα λυθούν και τα δικά μας τα προβλήματα, έδρασαν οι Μαυρομιχαλαίοι. Νομίζω ότι έτσι πρέπει να το δούμε. Και με την ευκαιρία αυτή, ας μου επιτρέψετε να λύσω και ένα μύθο, να πω την άποψή μου. Θα ξέρετε ότι παλαιότερα, ιδιαίτερα στον χώρο της αριστεράς, αλλά και της δεξιάς γενικότερα, λεγόταν ότι πίσω από την δολοφονία του Καποδίστρια τελικά είναι οι Άγγλοι. Και γι' αυτό υπάρχει ένας φάκελος στο Φάρο Ινόφης, το οποίο δεν δίνεται ποτέ στην έρευνα. Έτυχε ένας μεγάλος οικονομικός παράγοντας Άγγλος να βρίσκεται στην Κέρκυρα για διακοπές, ενδιαφέρθηκε για τον Καποδίστρια και του είπαν ότι υπάρχει κάποιος Λούκος στην Αθήνα, ο οποίος γνωρίζει μερικά πράγματα για τον Καποδίστρια. Ήρθε λοιπόν να με βρει. Και το όνομα του λέγεται Bond. Θα καταλάβετε γιατί το αναφέρω. Μιλήσαμε λοιπόν, του είπα κύριε Bond, είχε πάρα πολύ ισχυρές διασυνδέσεις
και είναι αυτός ο οποίος έπεισε τους Rothschild, το μεγάλο οίκο, να διαθέσουν χρήματα ώστε να γίνει ένα αντίγραφο πιστό της εικόνας του Καποδίστρια που βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο της Πάδουας, ώστε όταν έγινε μεγάλη έκθεση του Μουσείου Μπενάκη να εκτεθεί και αυτό. Ήταν με τη μεσολάβηση του κ. Μποντ. Έτσι λοιπόν ένας Μποντ που είχε δυνατότητα πήγε και μας διαβεβαίωσε και το έγραψε ότι δεν υπάρχει τέτοιος φάκελος. Άρα λοιπόν νομίζω με τη βοήθεια ενός Μποντ μπορούμε αυτό το μύθο λίγο πολύ να τον... Ναι, η αλήθεια είναι την υπερβολή. Εγώ δεν το πίστεψα ποτέ αυτό, αλλά σκόρπια στοιχεία μπορεί να δεις δεξιά και αριστερά. Στην τελική ανάλυση, μια μεγάλη δύναμη μπορεί να κρύψει κάποια στοιχεία. Είπαμε εδώ πέρα ότι, το είπα στην αρχή, ότι η άρνηση της Αγγλίας και η πολεμική της για μένα είναι το βασικότερο αίτιο της αποτυχίας του Καποδίστριου. Στη δολοφονία όμως δεν είχε καμία σχέση, παρά το γεγονός ότι οι συνεργάτες του Καποδίστρια με τις ανακρίσεις που έκαναν προσπάθησαν πάρα πολύ να βρουν κάτι που να ενοχοποιεί αγγλικό παράγοντα, δεν βρήκαν τίποτα. Σίγουρα κάποιοι Γάλλοι, όχι η γαλλική κυβέρνηση, κάτι γνώριζαν και θα μπορούσε προς αυτή την κατεύθυνση κάποιος να κάνει μια έρευνα. Ο αγγλικός παράγοντας δεν αναμίχθηκε, τράβηξε το χάλια το οποίο του Καποδίστρια πολύ νωρίτερα. Επομένως, να μην σταθούμε κατά τη γνώμη μου σε αυτό. Τώρα, για μένα είναι όπως ανέφερε ο κ. Κούκος, τα σύνορα είναι μια μεγάλη επιτυχία του Καποδίστρια. Καταρχήν προσπάθησε να χρησιμοποιήσει τα γαλλικά στρατεύματα για να απελευθερώσει τη Στερεά και καταλαβαίνετε αν η στρατιά του Μεζόν έμπαινε στην Στερεά και έδιωγνε τους Τούρκους, δύσκολα θα μπορούσε να αμφισβητηθεί από την αγγλική κυβέρνηση αυτό το κομμάτι για το υποδιαμόρφωση κράτους. Και την τελευταία στιγμή, με την παρέμβαση την αγγλική, αυτή η προσπάθεια δεν πέτυχε. Γι' αυτό και εξηγείται γιατί καθυστερούσε να δώσει εντολή ο Καποδίστριας να περάσουν τα στρατεύματα στη Στερεά. Τελικά πέρασαν και φτάσαμε στην απομάκρυνση την οριστική των Τούρκων το Σεπτέμβριο του 1829. Τώρα, ένα άλλο που θα αναγκαστώ να μπω σε λεπτομέρειες. Συγγνώμη και εγώ με όλο σεβασμό, γιατί δεν ακούγεται καλά το αρχείο. Τι πρόβλημα θα υπήρχε αν ο Μέζον θα πέρναγε στην... Άμα πέρναγε. Όχι άμα πέρναγε. Ήταν νικηφόρος. Ναι, άμα πέρναγε ήταν απελευθέρωση από τα γαλλικά στρατεύματα, δεν θα μπορούσε κανείς να αμφισβητήσει την απελευθέρωση. Γιατί η Βρετανία ήθελε να εμποδίσει όσο το δυνατόν περισσότερο να επεκταθούν τα σύνορα τα ελληνικά πέρα από την Πελοπόννησο. Και άμα γινόταν αυτό και υπήρχε νικηφόρος. Νομίζω ότι η Γαλλική, σας είπα, νομίζω ότι η Γαλλική... Τι συνέπειες θα είχε δηλαδή, άμα κατάφερε να είσαι. Θα κατοχυρωνόταν όλη η Ιστερία Ελλάδα στο υποδιαμόρφωση κράτους. Ωραία. Οπότε θετικό. Όχι, θετικό ήταν, εγώ δεν το παρνητικά. Όχι, απλώς να καταλάβω. Ήταν μια προσπάθεια του Καποδίστρια, την οποία δεν μπορούσε να καταλάβει. Ήταν θετική ενέργεια. Ωραία, ναι. Τώρα, το άλλο είναι ότι που εκεί φάνηκε ότι σαν αρχηγός κράτος δεν είχε κανένα ενδιασμό να υπερασπιστεί τα συμφέροντα της χώρας σε σύγκρουση με μια μεγάλη δύναμη, ήταν ότι σε ένα πρωτόκολλο στις αρχές του 1829 οι μεγάλες δυνάμεις είπαν καταρχήν ότι εγγυόμαστε τα σύνορα στην Πελοπόννησο, δεν απέκρουαν τη Στερεά Ελλάδα. Ο πρεσβευτής όμως, ο αντιπρέσβης της Αγγλίας στην Ελλάδα, ο Ντόκινς, το ερμήνευσε μονομερός και ζήτησε να αποσυρθούν τα ελληνικά στρατεύματα από τη Στερεά. Μάλιστα απείλησε να χρησιμοποιήσει τις ναυτικές δυνάμεις της Αγγλικής. Ο Καποδίστριας αρνήθηκε. Όπως το Μεσολόγιο με το Σπένσερ. Ναι, αρνήθηκε και νομίζω ότι είναι η στιγμή που πλέον γίνεται πολύ πιο σκληρός απέναντι στην αντιπολίτευση. Δηλαδή, έρχονται πάντα οι φόβοι των Επτανήσεων, φοβάται ότι υπάρχει ένα σχέδιο να περιοριστεί η Ελλάδα όσο να το περισσότερο
πληροφορείται, γιατί αυτά διαρρέουν, ότι ο αρμοστής των Ιωνίων Ίσων, ο Άνταμ και ο Ντόκινς κάνουν ό,τι μπορούν για να τον διώξουν. Ξέρουμε εκθέσεις από τον δύο στη Βρετανική κυβέρνηση. Όσο είναι ο Καποδίστριας, μειώνεται η επιρροή μας. Πρέπει να φύγει. Δηλαδή, μιλάμε από το 29, υπάρχει μια συγκεκριμένη πολιτική. Όλα αυτά λοιπόν φτάνουν στον Καποδίστρια και αρχίζει και μια σκλήρυνση. Ενώ μέχρι τότε ήταν διατεθειμένος να έχει ένα άνοιγμα σε αξιόλογους ανθρώπους όπως είναι ο Μαυροκορδάτος, ο Τρικούπης, νομίζω από τότε που ενεργά επιχειρείται να περιοριστούν τα σύνορα στην Πελοπόννησο και σκληραίνει η βρετανική πολιτική, έχουμε και μια σκλήρυνση, θα έλεγα, ιδεολογική του Καποδίστρια. Αν μου επιτρέπετε εδώ για τα σύνορα, κύριε καθηγητά, μην ξεχνάμε, το βρήκα κάπου στα ρωσικά αρχεία και το ανέπτυξα τα τελευταία χρόνια, αυτό το σχέδιο Καποδίστρια, μέσα στο 29 στην έξαρση του Ρωσοτουρκικού πολέμου, θα φτάνουμε περίπου 40 χιλιόμετρα έξω από την Αδριανούπολη, Κωνσταντινούπολη, όταν ο Καποδίστριας θέλει ένα σχέδιο για κρατήδια στα Βαλκάνια, είναι καλά οργανωμένη η επταμελής επιτροπή, πρόεδρος ο Τσάρος Νικόλαος, όμως ο Καποδίστριας έχει τους τρεις. Κόμι Κουτσουμπέι, Τολστόι, νομίζω και Τασκόφ, οι άλλοι 4 μαζί με τον Τσάρο είναι κατά, γιατί λέει η Ρωσία ότι αν μπούμε μέσα στην πόλη και αν διαλύσουμε την Οθωμανική Αυτοκρατορία, τα νέα κρατήδια δεν ξέρουμε αν θα είναι υπό τη δική μας επηρεασμό, έτσι ίσως κάνετε μια ευκαιρία, σε εισαγωγικά, διάλυσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ναι, αυτό είναι ένα σχέδιο. Το τελευταίο που θα ήθελα να αναφέρω είναι ότι όταν αποφάσισαν οι τρεις δυνάμεις να γίνει ανεξάρτητο το ελληνικό κράτος, περιόρισαν τα σύνορα, όπως ξέρετε, αφήνοντας σχεδόν όλη την Ακαλανία έξω. Αυτό ήταν απέτηση της Αγγλίας και όταν το πληροφορήθηκε ο Καποδίστριας ακύρωσε τη μεγάλη μάχη, πίεσε πάρα πολύ τον Λεοπόλδο να διεκδικήσει να μην περιοριστούν τα σύνορα και ανάμεσα σε όλα αυτά δόθηκε και η ευκαιρία στον Λεοπόλδο να παραιτηθεί. Είναι ένα μεγάλο θέμα, πάντως επειδή μείναμε στο θέμα των συνόρων, αν θέλετε μπορούμε να μιλήσουμε για τον Λεοπόλδο αργότερα, και εδώ φάνηκε η προσπάθεια του Καποδίστρια να μην επιτρέψει περιορισμό των συνόρων. Οι Άγγλοι, όχι τόσο η κεντρική κυβέρνηση, η αντίδραση προέρχεται κυρίως από αυτούς που διοικούν τα Επτάνησα. Φοβούνται την ανάπτυξη του εμπορικού στόλου του ελληνικού. Δηλαδή φοβούνται ότι τα Επτάνησα θα έρθουν σε ελεύθερη μοίρα όταν θα αναπτυχθεί το ελληνικό κράτος. Αυτή η πολιτική θα αλλάξει της Βρετανίας μετά το 1932 και γι' αυτό θα δοθούν και τα σύνορα αυτά. Αλλά στην περίοδο που μιλάμε, που είναι η εξουσία του Wellington, αυτός ο φόβος υπάρχει. Δεν θέλουμε μεγάλη Ελλάδα, διότι τα Επτάνησα θα κινδυνεύσουν κατά κάποιο τρόπο. Ή θα ελέγχουν το νέο κράτος ή δεν πρέπει να το επιτρέψουν να αποκτήσει μια οντότητα τέτοια που θα θέσει σε κίνδυνο τα Επτάνησα. Και ένα τελευταίο που αναφέρατε και φυσικά ό,τι άλλο θέλετε μπορούμε να... Ένα προτελευταίο που είναι πολύ σημαντικό, το θέμα της πολιτικής ευθύνης. Όπως αναφέρθηκε, έχω ασχοληθεί με τον Καποδίστρια, όχι μόνο με τον Καποδίστρια, με το 21 και άλλα πράγματα, εδώ και 50 χρόνια. Όταν ξεκίνησα και έγραψα τη διατριβή μου για την αντιπολίτευση κατά του Καποδίστρια, ήμουν πιο επικριτικός. Περισσότερο έβλεπα ότι έπρεπε να έχει κάνει κάποια αλληλογισμένα ανοίγματα στην αντιπολίτευση, που δεν έκανε. Και νομίζω άρχισα να αναλυθεί τι ήταν ο φόβος του για να μην ανοιχθεί προς την αντιπολίτευση. Σιγά σιγά όμως και μεγαλώνοντας, ενδεχομένως κάποιοι θα λέγανε ότι έγινα και πιο συντηρητικός, άρχισα να βλέπω λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Δηλαδή έβαλα στην ευθύνη ενός που κυβερνάει και το κοινωνικό του βλέμμα. Δηλαδή, όχι μόνο να έχεις προοδευτική ιδεολογία, να επιδιώξεις προοδευτικούς θεσμούς, αλλά πώς βλέπεις το σύνολο της κοινωνίας. Τι άλλο πρέπει να κάνεις, ώστε ως κυβερνήτης
όχι μόνο να εξασφαλίσεις, αν θέλετε, φιλελεύθερους ή όχι θεσμούς, αλλά και τις προϋποθέσεις της ευημερίας των πολιτών. Και αυτό το κοινωνικό βλέμμα το έχει ο Καποδίστρας που δεν το έχει αντιπολίτευση. Και νομίζω ότι αυτό ήταν ένα κριτήριο να είμαι και εγώ πιο ισορροπημένος. Το άλλο που με έκανε να είμαι πιο ισορροπημένος είναι ότι μελέτησα λίγο καλύτερα τη δράση όλων αυτών που ήταν με τον Καποδίστρα ή κατά του Καποδίστρα μέσα στην Επανάσταση. Οπότε κατάλαβα λίγο καλύτερα τους ανθρώπους που θα συναντήσω μετά, ενώ ξεκινώντας τη διατριβή από την αντιπολίτευση, δεν είχα πολύ μελετήσει τι προηγήθηκε. Είχα διαβάσει μερικά πράγματα. Όταν όμως έσκυψα στα έγγραφα, γνώρισα πολύ καλά όλους τους ανθρώπους που είναι και στην περίοδο του Καποδίστρα, νομίζω ότι μπορούσα να καταλάβω και τις συμπεριφορές τους. Και αυτό που είπα προηγουμένως και γι' αυτό την αίσθηση ότι το Σύνταγμα είναι κάτι κοινό για όλους μας. Και ένα τελευταίο για τους Ιδραίους. Οι Ιδραίοι ήθελαν φυσικά μια μεγάλη αποζημίωση από το ελληνικό κράτος για τις πράγματι μεγάλες θυσίες τους. Όμως, εδώ έχουμε έναν κυβερνήτη, ο οποίος καταλαβαίνει ότι ενδεχομένως οι απαιτήσεις κάποιων να είναι υπερβολικές. Και δεν θα μπορούσε οι απαιτήσεις των Ιδραίων να παραμερίσουν και τις απαιτήσεις όλων των άλλων που με τον ΑΒ τρόπο είχαν θυσιάσει και τον αγώνα. Αλλά λοιπόν τι ζητούσε, ζητούσε τεκμήρια για να μπορούν με βάση αυτά τα τεκμήρια να διαπιστωθούν οι πραγματικές. Και από την άλλη μεριά, και αυτό ήταν που φοβόταν η αντιπολίτευση, ήξερε ότι κάποια έσοδα, ιδιαίτερα από το δάνειο, είχαν πάει σε κάποιους από αυτούς οι οποίοι διεκδικούσαν τώρα. Ναι. Θέλω να πω δηλαδή, ήθελε μια διερεύνηση και των παλιών λογαριασμών. Έτσι λοιπόν αυτό που τους πρότεινε, όταν έγινε αυτή η διαπραγμάτευση το 1931, ήταν ή το 1 τρίτο θα δεχτείτε, ή θα πρέπει να περιμένετε νέες έρευνες κλπ. Και τότε οι Ιδραίοι ζήτησαν, φαίνεται υπερβολικό και ήταν πράγματι εκβιαστικό, να αρχίσουν να τρέχουν οι τόκοι αυτής της καθυστέρησης. Και εκεί το άρπαξε ο Μαυροκορδάτος και η αντιπολίτευση και χρησιμοποίησαν τη δυσαρέσκεια των Ιδραίων για να μπορέσει να αποκτήσει μια κοινωνική βάση αντιπολίτευση που δεν είχε. Δηλαδή, χωρίς την Ύδρα, δεν θα μπορούσε η Μάνη να μην ήταν εχθρική. Δεν θα μπορούσε να αποτελέσει ένα αντίπαλο δέος ισχυρό. Η Ύδρα μπορούσε. Και έτσι θα γίνει η Ύδρα το κέντρο της αντιπολίτευσης. Αυτό που με εντυπωσιάζει πάρα πολύ είναι ότι δεν περίμεναν ενδεχομένως ότι θα εξελιχθούν έτσι τα πράγματα. Και τι, αν ένας κοιτάξει τα τεκμήρια της Ιδραίικης ιστορίας, λείπουν σημαντικά έγγραφα από τον Αύγουστο του 30 και μετά. Δηλαδή, σκόπιμα κάποια πράγματα για να μην φανεί η εμπλοκή τους σε όλη αυτή την ιστορία που οδήγησε στη δολοφονία και μετά στον εμφύλιο πόλεμο, ενώ είναι προς τιμή του Μαυροκορδάτου, που είναι ο ιδεολογικά υπεύθυνος αυτής της αντιπολίτευσης, χωρίς το μυαλό του Μαυροκορδάτου πολλά πράγματα δεν θα μπορούσαν να γίνουν, άφησε στο αρχείο του τεκμήρια που θα μπορούσαν να τον αναχοποιήσουν. Συγκεκριμένα, έχει βρεθεί στο αρχείο του μια πρόταση κάποιου, είναι ανώνυμος, ο οποίος 5 μήνες πριν την δολοφονία έλεγε ότι αν δεν πετύχουμε με άλλο τρόπο, υπάρχει ένας τρόπος. Να χτυπήσουμε το άτομο. Αυτό το έγγραφο δεν το έβγαλε ο Μαυροκορδάτος από το αρχείο του. Έκανα μερικές προσπάθειες να καταλάβω ποιος το έγραψε. Είναι γραμμένο με τέτοιο τρόπο ώστε να μην είναι προσωπική γραφή. Θα μπορούσε κάποιος ενδεχομένως με την τεχνική νοημοσύνη να καταλάβει από τις λέξεις που χρησιμοποιήσει κάποιος. Υποθέτω μερικούς, αλλά δεν έχω στοιχεία για να... Λοιπόν, λίγο βιαστικά είπα μερικά πράγματα με αφορμή αυτό που είπε ο κύριος. Επίσης, σε κάποια σελίδα δίνεται έτσι μια νέα πληροφορία
σε αυτό το πολύ πλούσιο υλικό που έχετε συγκεντρώσει εδώ σε αυτό το βιβλίο, λέτε σε κάποια σελίδα ότι το Φεβρουάριο ή τον Μάρτιο του 1931, αν θυμάμαι καλά, τοποθέτησε καλύτερα με τον Μαυροκορδάτο να συμμετάσχει εκ νέου στην κυβέρνηση. Ο Μαυροκορδάτος είπε όχι και ενημέρωσε, το γράφει σε κάποια σελίδα, δεν θυμάμαι πού ακριβώς. Όχι, αυτό έγινε Το 30, το 29. Το 29, όχι, το 30. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή, ας το πω και ενημέρωσε και τους Βρετανούς ότι δεν αρνήθηκαν. Ναι, όχι. Οι επαφές με την πρεσβεία υπήρχαν πάντα. Αυτή τη στιγμή προσπαθώ με πολλές δυσκολίες να γράψω και μια βιογραφία του Μαυροκορδάτου. Γιατί καταλαβαίνετε, έχω πάλι πέσει στα βαθιά νερά. Προσπαθώ να καταλάβω μια πολύ σημαντική άλλη προσωπικότητα. Η μόνη, θα έλεγα, που μπορούσε, όσον αφορά τις ικανότητες πνευματικές, να έρθει δίπλα στον Καποδίστρια. Και κανείς δεν μπορεί να ανοιχτεί την ευφυΐα του και τις ικανότητες του. Ο Μαυροκορδάτος είναι πεπισμένος ότι το ελληνικό κράτος μπορεί να υπάρξει και να αναπτυχθεί μόνο με τη βοήθεια τη βρετανική. Αλλά άμα το σκεφτούμε στην αρχή, δεν είναι υπερβολικό. Ποια ήταν η πιο ισχυρή δύναμη την εποχή εκείνη? Ποια ήταν η χώρα εκείνη που είχε ένα έστω συντηρητικό κοινοβουλευτικό πολίτευμα? Ποια χώρα δέχτηκε τελικά, έστω με ιστορόβουλες σκέψεις, να δώσει ένα δάνειο σε ένα κράτος που μπορεί να μην επιβίωνε κλπ. Θέλω να πω, υπήρχαν προϋποθέσεις για να σκεφτεί κανένας. Για μένα όμως τώρα που τα παρακολουθώ, βλέπω ότι αυτή η επιμονή του Μαυροκορδάτου στην αγγλική υποστήριξη τον εμπόδισε να καταλάβει ότι το ελληνικό ζήτημα δεν μπορούσε να λυθεί χωρίς τη συνένεση και των άλλων δυνάμεων. Δηλαδή, από την αρχή θέλει να αποκλειστεί οποιαδήποτε εμπλοκή της Ρωσίας. Και βλέπετε ότι ο Γιώργος Κάνινγκ καταλαβαίνει ότι αν δεν εμπλακεί και η Ρωσία, δεν θα μπορέσει να εμποδιστεί ένας ρωσικοποιητικός πόλεμος. Επομένως, εδώ πέρα υπάρχει η μεγάλη διαφορά, αν θέλετε, ότι ο Καποδίστριας πιστεύει ότι μόνο εάν οι τρεις δυνάμεις, το υπενήχθηκα στην ομιλία, θα εγγυηθούν, αλλά δεν θα αναμειχθούν ουσιαστικά στα πράγματα τα ελληνικά, μόνο έτσι μπορεί να ευημερήσει η χώρα. Αυτή η στροφή, η μεγαλύτερη, προς τη μία δύναμη, όσο και αν ήταν η σπουδαιότητα στην εποχή εκείνη, φαίνεται ότι εμπόδισε τον Μαυροκορδάτο να καταλάβει μερικά πράγματα της εποχής. Θα δούμε πώς θα το παρουσιάσω και τι κριτική θα έχω. Μάλιστα. Έχουμε ίσως 2-3 ερωτήσεις. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ομιλία σας. Ήταν πολύ αναλυτική. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Όταν ο Καποδίστριας έρχεται στη χώρα και την αναλαμβάνει, όπως είπατε, οι τρεις δυνάμεις δεν τον στηρίζουν. Όχι, τον στηρίζουν στην αρχή. Μετά όμως, το στηρίζει μόνο οι δύο. Γιατί δεν στρέφεται μέσα στο εσωτερικό να αποκτήσει ερίσματα μέσα, και τα ερίσματα τα εννοώ μέσα στο στράτευμα, το οποίο και εσείς είπατε ότι δεν το χρησιμοποίησε. Βέβαια, αν θυμηθούμε ότι το στρατόπεδο του Υψηλάντη καταστράφηκε γιατί δεν είχαν χρήματα να πληρώσουν τους αγωνιστές, να σας ρωτήσω, εκείνη η πολιτική ευθύνη του Καποδίστρια. Δεν χρησιμοποιεί το στράτευμα γιατί υπεραμείνεται της ιδεολογίας του βάση να διοικήσει συνταγματικά τη χώρα, ή γνωρίζει ότι έχει αδυναμία οικονομική να στηρίξει το στράτευμα? Κοιτάξτε, εάν δούμε τους προϋπολογισμούς του ελληνικού κράτους, τα γνώμη του Καποδίστρια, τα μεγαλύτερα ποσά πάνε στο στρατό. Δηλαδή, προσπαθεί να αφαιρέσει, και επειδή δεν είχε πολλά χρήματα, ήταν υποχρεωμένος, ενώ είχε σχέδια για τους γεωργούς κλπ. Να μην τα εφαρμόσει, γιατί έπρεπε να πληρώνονται οι στρατιώτες. Αυτό που φοβόταν ήταν μην επαναληφθεί ο εμφύλιος πόλεμος του 24. Αυτό που έγινε το 32. Άρα λοιπόν η μεγαλύτερη φροντίδα είναι πώς ο στρατός στοιχειωδώς θα αμείβεται, και έτσι
μπόρεσε να κρατήσει, αν εξαιρέσουμε κάποιες μικρές, όπως του Καρατάσου, εξεγέρσεις, ο στρατός θα είναι ανεπιλάκης. Και ο Κολέτης, που είχε μεγάλη επιρροή στο στρατό, παρά το γεγονός ότι τον παραμέρισε ο Καποδίστριας, δεν ενεπλάκη ενεργά στην αντιπολίτευση, παρά μόνο όταν δολοφονήθηκε ο Καποδίστριας. Επομένως, θεωρώ πολύ σημαντικό ότι δεν χρησιμοποιήθηκε ο στρατός στη σύγκρουση με τους αντιπολιτευόμενους και αυτό οφείλεται στη σύνεση και στη διορατικότητα του Καποδίστρια τι θα μπορούσε να είχε συμβεί. Χρησιμοποίησε λίγο τον Κολοκοτρώνη για να τρομάξει λίγο τους αγρότες στην Πελοπόννησο που αρνήθηκαν να πληρώσουν τον φόρο, αλλά δεν είχαμε εμπλοκή του στρατού που είναι πάρα πολύ βασικό. Ξέροντας τι συνέβη του 1932 και μάλιστα τώρα που κοιτάζω αυτά για το Μαυροκορδάτο, ο Μαυροκορδάτος έφυγε από την Ύδρα και πήγε στην Καραχώρα που ήταν ο Κολέτης, στη σύγκρουση Καποδιστριακή και του έγραψε ο Τεκούπης, που είναι ο γυναικάδελφός του, του λέει πρόσεξε τι κάνεις, γιατί έτσι και κατέβουν οι Ρουμελιώτες στην Πελοπόννησο. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί, όπως και συνέβη. Και του είπε, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν κοιτάνε η ιστορία, δηλαδή δεν κρίνει τους απλούς ανθρώπους. Κρίνει αυτούς που είναι υπεύθυνοι για αυτό που μπορούσε να γίνει. Αυτά τα λέει ο Τεκούπης. Όμως δεν θα θέλαμε κανέναν τρόπο να μειώσουμε την προσωπικότητα και τη συμβολή του Μαυροκορδάτου. Μην φτάσουμε και εδώ πέρα αυτό το μαύρο πρόβατο που πάντα κυρίως αριστερά χρησιμοποιούσε, για όλα αυτά ο Μαυροκορδάτος. Εμείς καταλαβαίνουμε και έχω γράψει ένα σχετικό άρθρο και αν θέλετε να δείτε πώς είδαμε τον Καποδίστρια στην νομική ιδεολογία, γενικότερα είναι ένα βιβλίο που μαζί με την κυρία Πουλού είχαμε δημοσιεύσει, τα πρόσωπα του Καποδίστρια. Θέλω να πω ότι πρέπει να, και νομίζω συνέβαλα και εγώ, στο να ξαναφέρουμε το Μαυροκορδάτο στις πραγματικές του διαστάσεις. Απ' την άλλη μεριά φτάσαμε τα τελευταία χρόνια σε μια υπερβολή. Δηλαδή, αν διαβάσατε πολλά πράγματα και γράφτηκαν, εμφανίζεται ο Μαυροκορδάτος που σαν ο φιλελεύθερος ηγέτης, φιλελεύθερος είναι, ότι είναι η μοναδική προσωπικότητα. Φτάσαμε δηλαδή, περάσαμε στην άλλη όχθη και ερμηνεύονται μερικά πράγματα με βάση μόνο το αν ένας είναι συνταγματικός ή όχι. Που νομίζω ότι είναι λάθος. Το να δηλώνει ένας συνταγματικός δεν σημαίνει ότι πράγματι είναι συνταγματικός. Και όπως είπα και εγώ, μέσα στην ομάδα του Καποδίστρια υπάρχουν άνθρωποι που κάθε άλλο συντηρητικοί είναι, αλλά πιστεύουν και αυτοί σε ένα όραμα άλλης προοπτικής για την επίλυση κάποιων ζητημάτων. Επομένως, πιστεύω ότι και εδώ είναι η δυσκολία, ότι δεν πρέπει να ξαναδούμε μερικά πράγματα, αλλά να μην ξεπεράσουμε κάποια πράγματα, να φτάσουμε στην άλλη όχθη. Άλλη ερώτηση. Για τελευταία, εντάξει, θα το κλείσουμε εδώ. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση εγώ σαν απλός πολίτης, αδαής και που για μένα έγινε η Επανάσταση, εμένα τον απλό άνθρωπο του λαού, τον αστοιχείο, το απέδευτο κτλ. Εφόσον υπήρχε η μηδέν ταμείο, η οικονομική εξόντωση, θα μπορούσε να έρθει ο Όθωνας χωρίς τη δολοφονία του. Ή άμα υπήρχε ανεξάρτητη δολοφονία του, θα μπορούσε να έρθει ο Όθωνας και να απαλλαγούν από αυτόν αυτοί που ήθελαν να απαλλαγούν χωρίς. Ήταν χρήσιμη η δολοφονία του ή ήταν μια σύμπτωση, μια συγκυρία. Να πω και μερικά λόγια για το. Ξέρετε πολύ καλά ότι κατά καιρούς κάποιοι που θέλουν εύκολα να αντιμετωπίσουν τα σύγχρονα προβλήματα, αλλά χρησιμοποιούν την ιστορία σαν άλοθη. Έτσι λοιπόν, θυμάμαι πριν από καιρό, αλλά και μερικοί επανέρχονται, να γράφεται ότι αν δεν είχε δολοφονηθεί ο Καποδίστριας, η Ελλάδα θα ήταν διαφορετική. Νομίζω άφησε να νοηθεί ότι όπως είχαν εξελιχθεί τα πράγματα, δεν μπορούσε ο Καποδίστριας να είναι εκείνος που θα διαχειριζόταν έστω σαν αντιβασιλείας
είχε φροντίσει η αντιπολίτευση να αμαυρώσει την εικόνα του στην Ευρώπη, σε μεγάλο βαθμό. Και επομένως, όποιος βασιλιάς ερχόταν, δεν θα ήθελε να κυβερνήσει μια διχασμένη κοινωνία. Επομένως, θα τον βοηθήσει ο Καποδίστριος για ένα διάστημα και θα είχαμε γλιτώσει τον εμφύλιο πόλεμο, αλλά θα πήγαινε στο σπίτι του, που τόσο πολύ το ήθελε. Η ευκαιρία για μένα χάθηκε με τον Λεοπόλδο. Αν ο Λεοπόλδος είχε εκλεγεί, δεν είχε παραιτηθεί, σίγουρα θα είχε δίπλα τον Καποδίστρια και το είχε δηλώσει ο Λεοπόλδος. Του είχε γράψει ότι σας θέλω δίπλα. Ίσως εκεί ευθύνη των Βρετανών που τον πίεσαν να παραιτηθεί. Επομένως τα βρήκε με τον Καποδίστρια. Τότε χάθηκε, αν θέλετε, μια ευκαιρία να είναι ο Καποδίστριας σύμβουλος. Δεν θα μπορούσε να είναι όμως μετά τα γεγονότα του συνέβησαν. Τώρα, όσον αφορά τα οικονομικά, σας είπα ότι αν είχε πάρει το δάνειο ο Καποδίστριας, έβλεπε λίγο διαφορετικά και είδατε, ήθελε να ξεφλήσει να βρεθεί ένας τρόπος τα αγγλικά δάνεια να μην πιέζουν σαν, ξέρετε ότι επειδή δεν μπορούσαν να πληρωθούν τα δάνεια, μέχρι το 1870 περίπου ήταν αποκλεισμένη η Ελλάδα από τις αγορές. Επομένως, ήταν βασικά πράγματα αυτά. Το δάνειο πώς ξοδεύτηκε. Το 1/3 πήγε για να φύγουν οι Τούρκοι από την Εύβοια και την Αττική. 20 εκατομμύρια 20 εκατομμύρια ξοδεύτηκαν. Δόθηκαν στους Τούρκους τα 20 εκατομμύρια. 20 εκατομμύρια ξοδεύτηκαν για την εγκατάσταση της νέας. Και τα άλλα 20 που δίνονταν με το σταγονόμετρο για να αποπληρώνονται οι δόσεις ήταν ένα μέσο για να πιέζουν οι τρεις δυνάμεις της κυβερνήσεις για να έχουν τους ανθρώπους που αυτοί θεωρούσαν κατάλληλους να κυβερνήσουν. Επομένως, από εδώ βλέπουμε έλεγχος. Έτσι, ένας όπως έγινε και με τον Ρωμαϊκό πόλεμο. Διαχρονική υπόθεση, ανεξαρτήτου αιώνα. Αν θέλετε να κάνουμε τέτοια, έκανα και μια υπόθεση. Πιστεύω ότι η ιστορία, πάλι θα επικαλεστώ τον Αζραχά, έλεγε ο Αζραχάς ότι η ιστορία, αν μελετάται όπως πρέπει, μπορεί να είναι μια επαναστατική πράξη. Με ποια έννοια? Σε βοηθάει να καταλάβεις κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες πώς οι άνθρωποι έδρασαν. Και αν αυτό το καταλάβεις, διευρύνεις τους πνευματικούς σου ορίζοντες και επομένως μπορείς να καταλάβεις τα φαινόμενα που σου συμβαίνουν σήμερα. Δεν είναι μια ευθύγραμμη μάθηση. Το παρελθόν βοηθάει το παρόν. Η μελέτη της ιστορίας είναι ότι μας βοηθάει να καταλάβουμε καλύτερα πώς δουν οι άνθρωποι στην κατοχή, στην επανάσταση. Και αυτό είναι μια δυναμική που αποδεσμεύεται πνευματική για να είμαστε πιο υπεύθυνοι πολίτες. Άρα, είναι σπουδαία υπόθεση η ιστορία. Και επομένως, αν είμαστε λίγο αυστηροί εμείς που μας κατηγορούν ως επαγγελματίες είμαστε. Θέλουμε όποιος κάνει ιστορία να έχει εξασφαλίσει μερικές διανοητικές προϋποθέσεις. Δεν μπορεί ένας που δεν μπορεί να χειριστεί τον ιστορικό χρόνο να γράφει, να λέει ότι είναι ιστορικός. Κάθε πολίτης και πολίτησα είναι ελεύθερη να γράψει ό,τι θέλει. Αλλά δεν μπορείς να βάλεις το όνομα ιστορικό κείμενο χωρίς να έχεις τις προϋποθέσεις για να γράψεις ένα ιστορικό κείμενο. Δεν μπορείς να γράφεις με αναχρονισμούς. Και αυτά τα ζούμε καθημερινά, είτε είναι σε βιβλία είτε σε λόγους. Και ένα παράπονο των ιστορικών είναι ότι δεν μας ακούνε τους ιστορικούς. Δεν περνάει ο λόγος μας στα ιστορικά εγχειρίδια, δεν περνάει ο λόγος μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, περνάνε οι ανεύθυνες ή οι λόγοι που είναι ένας χρησιμοποιεί μόνο το έξυπνο μυαλό του, διαβάζει 2-3 πράγματα και νομίζω μπορεί. Παλιότερα βιβλία, να σας πω ένα παράδειγμα. Κάποιος είχε γράψει και είχε νομίζω 10 επανεκδόσεις στην εστία. Η δολοφονία του Καραϊσκάκη. Ποιος δολοφόνησε τον Καραϊσκάκη? Ποιος δεν θα διάβαζε ένα βιβλίο όπου ήθελε λίγο πολύ να πει ότι τελικά ο Μαυροκορδάτος θα δολοφόνησε τον Καραϊσκάκη. Γιατί το είπε ένας αγωνιστής μετά από 40 χρόνια από το γεγονός. Δηλαδή χρησιμοποιούμε μια μαρτυρία
κάποιου έχουν περάσει 40 χρόνια για να στηρίξουμε ένα ολόκληρο βιβλίο. Αυτά είναι καθημερινά. Γι' αυτό συγχωρήστε μου λίγο την ένταση, ότι δεν είναι το να είσαι ιστορικό σημαίνει μια υπευθυνότητα, σημαίνει κάποια μάθηση. Μακάρι και ο κάθε ένας δεν ανάγκη να περάσει από το πανεπιστήμιο να την αποκτήσει, αλλά πρέπει να την αποκτήσει. Τελευταία, διάβαζα ένα βιβλίο ενός συναδέλφου, κυρίου, ο οποίος δεν είναι ιστορικός και θέλει να μελετήσει την πατρίδα. Τι έκανε, ήρθε και διάβασε, μας ρώτησε, πήγε και βρήκε αρχεία και έβγαλε ένα βιβλίο που εγώ θα το έγραφα ίσως λίγο διαφορετικά, αλλά υπάρχει μια αντιμότητα, ένα σεβασμός στις πληροφορίες. Νομίζω ότι αυτή είναι η λογική που πρέπει κάποιος να ακολουθήσει, αν δεν θέλει να είναι επαγγελματίας ιστορικός. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, έτσι είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό είναι η συζήτηση μαζί σας. Είναι, είπαμε, η βάση, η ίδρυση του ελληνικού κράτους, η βάση με τα σωστά και τα λάθη που οδηγούν πολλές φορές στο χθες, στο 20ο αιώνα, στο σήμερα. Δυστυχώς, αυτό που είπατε και εσείς ήταν και να πω και εγώ για το τέλος, ότι βλέπουμε καθηγητές που θέλουν να είναι μορφωμένοι καθηγητές, είναι όμως καθηγητές γαλλικής φιλολογίας, αγγλικής φιλολογίας, δεν είναι ιστορικοί. Δεν διορίζει ιστορικούς στο ελληνικό κράτος. Έχει μειώσει τις ώρες της ιστορίας αυτό το κράτος πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Το Υπουργείο Παιδείας δεν είναι συμμέτοχο σε αυτές τις καταστάσεις. Πρέπει να αλλάξει αυτή η κατάσταση. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν σπουδάσει τη μεθοδολογία της ιστορίας. Δεν μπορεί ο καθένας για να μπαίνει σε μια τάξη, π.χ. της γυμνασίου, λέω μια κυρία η οποία μιλούμε για τον Καποδίστρια με τα παιδιά. Καταλαβαίνω ότι η τάξη είναι εντελώς αδούλευτη, όπως λέμε, λογικό. Και μου λέει στο τέλος η καθηγήτρια, αχ, Ανδρέα, μου λέει από αυτά που είπες, το μισά δεν ήξερα. Μα για όνομα του Θεού, λέω, για όνομα του Θεού. Γιατί το έκανες αυτό, γιατί πήρες και την ιστορία. Δεν έπρεπε να κάνεις ένα σεμινάριο, να κάνεις κάτι. Μπορούμε να σας απασχολείτε λίγο. Πριν από ένα μήνα έγινε μια ημερίδα με πρωτοβουλία του πρώτου γυμνασίου της Αθήνας, που είναι το πρώτο γυμνάσιο. Την έγινε στην Αθήνα. Και για τη διδασκαλία της ιστορίας στη μέση εκπαίδευση. Και μίλησα κι εγώ. Και αναγκάστηκα να διαβάσω μερικά πράγματα, ήξερα και κάποια, είδα και τα εγχειρίδια. Καταρχήν έχουμε ένα εγχειρίδιο για την νεότερη ιστορία εδώ και 20-25 χρόνια. Έμαθα ότι ετοιμάζεται ένα καινούριο. Αλλά οι μαθητές μου από το Πανεπιστήμιο Κρήτης που γίνανε καθηγητές μου λένε, κύριε Λούκο, δεν μας αφήνουν μόνο εμάς να διδάξουμε ιστορία. Όταν λοιπόν έχουμε λίγες ώρες ιστορίας και όποιος κάνει γαλλικά στο γυμνάσιο, όποιος κάνει θρησκευτικά στο γυμνάσιο και δεν μπορεί να συμπληρώσει το ωράριο του δίνουν να κάνει ιστορία. Και έτσι δεν διδάσκει ιστορία στο γυμνάσιο και στο Λύκειο. Πολλές φορές αυτός που τελείωσε το ιστορικό τμήμα. Σας λέω ένα απλό παράδειγμα. Μετά, δεν υπάρχει καμία εγγύηση ότι τα εγχειρίδια τα οποία θα βγουν ή βγήκαν, αυτά που βγήκαν, ενδεχομένως να καλυτερεύσουν τα πράγματα από τώρα και στο εξής. Δεν υπήρχαν εγγυήσεις ότι πέρναγαν στα εγχειρίδια ό,τι είχε κατακτήσει ιστορική έρευνα την εποχή εκείνη. Πέρναγαν απόψεις πολύ διαφορετικές. Και μετά είναι όλη αυτή η καταστροφή με τις Πανελλήνιες. Ποιος θα ασχοληθεί με το μάθημα της ιστορίας στην τρίτη λυκείου, ενώ αυτό που προέχει είναι να αποστηθήσει αυτά τα οποία πρέπει να γράψει στις Πανελλήνιες. Δηλαδή είναι ένα σύνολο το εκπαιδευτικό σύστημα και από την άλλη μεριά θα μου επιτρέψετε, υπάρχει μια, ειδικά για τα πανεπιστήμια, μια απαξίωση της δημόσιας παιδείας. Δηλαδή στο πανεπιστήμιο το δικό μου, όταν ένας έπαιρνε σύνταξη, σε 6 μήνες διοριζόταν αντικαταστάτης. Υπάρχουν συνάδελφοι και στην Κρήτη και αλλού που έχουν πάρει σύνταξη και 4 χρόνια έχουν μεσολαβήσει και δεν έχει αναπληρωθεί η θέση τους. Λοιπόν, και πώς μπορεί με την οικονομική κρίση που περνάμε ένα πανεπιστήμιο περιφερειακό να έχει φοιτητές από όλη την Ελλάδα. Ένας ο οποίος ετοιμάζει τον προϋπολογισμό του τον οικογενειακό, γιατί να μην δώσει στο Ιδιωτικό Πανεπιστήμιο τα λεφτά του, ενώ είναι τα ίδια χρήματα θα δώσει για να μπορέσει το παιδί του να ζήσει στο υψηλό ενίκιο του Ρεθύμνου. Και θέλω να πω δηλαδή ότι
λίγο πολύ πρέπει να καταλάβουμε ότι όταν μιλάμε για το δημόσιο πανεπιστήμιο δεν είναι γιατί θέλουμε να υπερασπιστούμε κάποιες παρέες κλπ. Μιλάμε για το πανεπιστήμιο το οποίο πρέπει να δώσει τη δυνατότητα σε όσο το δυνατόν περισσότερους νέους και νέες να διευρύνουν τον ορίζοντά τους και να γίνουν υπεύθυνοι πολίτες. Αυτό είναι το στίχημα. Δεν είναι τα γράμματα μόνο να αποστηθήσουν τι έγινε στην περίοδο του Όθωνα. Ένας φοιτητής και μια φοιτήτρια, άμα έχουν δυνατότητα να πάνε στο πανεπιστήμιο, θα ανοίξει ο ορίζοντάς τους, θα ζήσουν λίγα χρόνια ευτυχισμένα που θα τους παρακολουθούν στην υπόλοιπη ζωή τους. Μην ακυρώνουμε λοιπόν. Θέλουν να κάνουν σε 3 χρόνια το πανεπιστήμιο. Θέλουν να είναι γρήγορες οι σπουδές για να πάει ο άλλος στην παραγωγή. Και η μόρφωση, η ευρύτερη μόρφωση. Γιατί μόνο να τρέχει ο φοιτητής και η φοιτήτρια να πάρουν το πτυχίο και να μην διαβάζουν και κάτι άλλο, να ανοίγει το μυαλό τους. Φτιάχνουμε ανθρώπους που κατευθύνονται για να πάρουν το πτυχίο, να βρουν δουλειά. Νομίζω. Και το Δημόσιο Πανεπιστήμιο έχει δώσει τόσα άλλα παραδείγματα στο εξωτερικό. Άρα κάνει καλά τη δουλειά του το Δημόσιο Ειδικό Πανεπιστήμιο. Όταν τα παιδιά αυτά πάνε στο εξωτερικό, έτσι δεν είναι, κύριε Χρυσόγου, παιδιά πρέπουν. Για πρέπουν οπουδήποτε στο εξωτερικό. Αυτό είναι απολύτως αληθές, αλλά έφερε στο μυαλό μου αυτό το οποίο μόλις είπε ο κύριος Λιούκος, κάτι το οποίο νομίζω είναι συγκλονιστικό αν το σκεφτεί κανείς, ότι η έστω τετραετής φοιτηση ως προπτυχιακή φοιτηση στον μεγάλο βίο, στα χρόνια του ανθρώπου, είναι η μοναδική περίοδος για την οποία θα συζητήσεις τουλάχιστον επί 4 χρόνια θέματα τα οποία είτε δεν θα σε απασχολήσουν ποτέ στο μέλλον με τον ιδιαίτερο ειδικό τρόπο που σε απασχολούν στο πανεπιστήμιο, δηλαδή ως γνωστικές ηθίκες, ή, και αυτό είναι απολύτως βέβαιο, δεν θα έχεις ποτέ σου τη δυνατότητα με άλλους ανθρώπους στο πιο ζωτικό κύτταρο του πανεπιστημίου, που είναι το αμφιθέατρο, να μοιραστείς τον λόγο και τη γνώση. Όχι για τη γνώση, την καθεαυτό γνώση, αλλά για τον τρόπο με τον οποίο εν τέλει τη μοιράζεσαι. Αυτό είναι το δημόσιο και εν γέννη το πανεπιστήμιο, και αυτό είναι ένα από τα ευρήματα τελικά της ζωής, ότι δεν θα έλεγα ότι δεν το εκτιμάς όταν το βιώνεις, γιατί προφανώς είσαι ένας ευτυχισμένος άνθρωπος όταν έχεις περάσει και σε μια σχολή την οποία έτσι αγαπάς κτλ. Αλλά είναι κάτι το οποίο το νιώθεις πάρα πολύ έντονα βιωματικά όταν πια δεν έχεις τη δυνατότητα να επιστρέψεις. Μάλιστα. Άρα θα συμφωνήσω απόλυτα, αυτή είναι η καρδιά, η ψυχή, η πεμπτουσία του πανεπιστημίου. Αυτό. Τελευταία βρέθηκα πάλι στο Ρέθινο. Πήγα στο κάμπους. Δεν έβρισκα φοιτητές. Πήγα στη βιβλιοθήκη που είναι η καλύτερη, θα λέγαμε, πανεπιστημιακή, ελάχιστοι φοιτητές. Εκεί πέρα που έβλεπες έναν κόσμο που τρώγανε μαζί φοιτητές στο πανεπιστημιακό εστιατόριο, που πήγαιναν μετά το βράδυ στα τσιπουράδικα, που αντάλλασαν απόψεις, ερωτεύονταν, ακούγανε μαθήματα, δηλαδή θυμάμαι που τους έλεγα. Δηλαδή πέρα από την ιστορία, δίπλα ο συνάδελφος κάνει για το Ρέμπραντ. Πήγαινε να τον ακούσεις. Ο άλλος μιλάει, ο Αλέξης ο Πολίτης είχε κάνει ένα καταπληκτικό μάθημα, πάλι το θυμηθήκαμε, για το Σαββόπουλο, η ποίηση του Σαββόπουλου. Ένα εξάμηνο έκανε μάθημα ο Αλέξης ο Πολίτης για την ποίηση του Σαββόπουλου. Και ο υποφαινόμενος έκανε ένα μάθημα εξάμηνο για την κοινωνική ιστορία του Τάγκου. Θέλω να πω δηλαδή, αυτή η ζωή, αν βάζεις τον άλλον μόνο την αριστεία, πρώτος να είσαι και γρήγορα τελείωσε για να μπορέσεις να πας στην παραγωγή, χάνουμε τη δυνατότητα σε μια πολύ κρίσιμη ηλικία των νέων ανθρώπων να διαμορφώσουν ένα πνεύμα που θα τους παρακολουθήσει σε όλη τη ζωή. Να είστε καλά.